Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Τι είναι, γιατρέ, τι μουσική είναι αυτή? Αυτό. Ναι. Είναι Freddie Mercury, ποιοι είναι, πώς σου λένε? Freddie Mercury. Η Queen, με τον Freddie Mercury. Ο Freddie Mercury. Ναι. Ωραίο, Σαγωγάρα. Τρομερή χιλιτίδης εδώ, Παρασκευή, βράδυ, μέσα στον Ιούλιο. Πιστεύεις ότι θα μας ακούσει άνθρωπος σήμερα? Ναι, όλοι μου. Ναι. Βρέχει. Επειδή βρέχει, τι είναι? Όλοι θα είναι μέσα. Δεν πήγαν στις Καλλικράτειες, δεν φύγανε? Φύγανε. Σήμερα δεν νομίζω. Αύριο. Παλιά. Τις Παρασκευές φεύγανε, να πούμε. Ναι, αλλά πριν λόγω, από 20 χρόνια θυμάστε τι γινόταν. Και τώρα φεύγουν, αλλά λόγω βροχής μου φαίνεται. Κάμια 80 νεκροί το Σαββατοκύριακο, όχι 90 νεκροί. Τι έκανε, 180-190. Όχι τόσο πολλούς. Τι όχι. Το Πάσχα δεν θυμάσαι τι γινόταν. Ένα από τα καλά της κρίσης είναι ότι. Δεν τρέχουν. Πού να τρέξουν. Θα μείνω από βενζίνη. Σταθερή ταχύτητα. Σταθερή ταχύτητα. Σταθερή ταχύτητα. 100. Πρώτα δεν έχουν να φάνε. Τρώγανε. Βαρύ το στομάχι. Πήραν σαν τα βόδια. Είχαν 180 άλογα. Και οι σκύλοι είχαν χοληστερίνη που λέει. Οι σκύλοι είχαν 180, 580 χοληστερίνη. Κοπανάγανε να πούμε τη Δευτέρα. Προσπεράσει ιστορίες κτλ. Μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπουμ. Παγκρεατήτητες, θα μιλάς στο φουλ. Τι παγκρεατήτητες, τι ιστορίες, τι σηκώτια, τι τρεσαμινάδες, χαμός. Τα βλέπαμε αυτά. Τα βλέπεις αυτά. Πάρα πολύ. Ε? Ναι. Ναι. Τώρα τους βλέπεις. Πάει στην Αυτίνα 80-90. Τραβάει και άμα έχει και κανένα μάξι καινούριο, βάζει και μια έκτη μέσα. Με χίλιες στροφές, ναι. Σιγά σιγά, συντήρηση τα αμάξι, φοβάται, τι να κάνει. Να κάνουμε. Πάει στην Καλλικράτεια, πάει εκεί... Νέα Ηράκλεια. Νέα Ηράκλεια, έχει κάτι μπάρ εκεί πέρα φοβερά, μπαίνεις μέσα εκεί πέρα με άλλα 1500 άτομα, Hollywood. Είναι Hollywood. Υπερπαραγωγή, ε. Τώρα αύριο να πάει σε ένα... Πάμε λέει για μπάνιο, με λένε και το γυμναστήριο, ξέρω εγώ, πάμε. Mm. Θα πάρω λέει τηλέφωνο κάπου σήμερα, λέει, μας κρατήσει, λέει, ο Μπάμπης, λέει. Δεν μπαίνεις εύκολα, δεν μπαίνεις εύκολα. Πώς? Δεν μπαίνεις εύκολα. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα? Ναι. Πας σε αυτά τα μπαρ και μοιάζεις ταπεινός θαυμαστής και ο άλλος εκεί που είναι εκεί πέρα υπεύθυνος, μη δώσεις το μαλάκα τον Έλληνα εξουσία, ρε φίλε. Ναι. Μη το δώσεις εξουσία. Η πόρτα. Μπάρμαν, ναι. 18 ευρώ μεροκάματο, ναι. Συν 4 ευρώ τα ένσημα. Πολλά. Και το πουμπουάρ να πούμε, ναι, κτλ. Ναι. Ο Χίτλερ σε νέα έκδοση. Ναι. Τι να το δώσει στον Έλληνα. Η πόρτα. Στην πόρτα. Oh. Έχει κάτι γυφτογκόμενες εκεί, κάτι 22-23 χρονών. Φοράνε ένα τακούνι 18 πόντους, να πούμε. West Side Θεσσαλονίκη. Ναι. Ναι. Κουραδοκόφτης από πίσω, ιστορίες κτλ. Ναι. Ναι. Παρακαλώ, μπορείτε να παράγγειλο, περιμένετε κύριε. Παίρνουν ύφος, ρε. Δεν καταλαβαίνεις ο Έλληνας. Κράτηση έχεις κάνει. Δημόσιο πρόσωπο είναι. Ναι. Πλούσιος είναι. Μεγαλογιατρός είναι. Να πας στη Νέα Ηράκλεια. Νέα Ηράκλεια, τη σκόνη της Νέας Ηράκλειας. Ναι, να πας στη Νέα Ηράκλεια. Να κάτσεις. Και να κάτσεις. Ναι. Θέλει μέσο. Να χρυσοπληρώσεις. Ναι, ξέρεις γιατί. Γιατί. Γιατί μετά τη Νέα Ηράκλεια η βενζίνη δεν φτάνει. Καλλικράτεια, επανομή και Ηράκλεια. Κατάλαβες. Όλοι είναι όπτωχοι, να πούμε. Ναι. Αμολάνε εκεί τη φυσικό αέριο, τα πώς θα λένε, τα κάναμε μετατροπή τα αμάξια. Α, σε αέριο. Ναι, ναι. 1200 κυβικά 85 άλογα, τραβάει ένα αέριο, τα κάνει 60 τα άλογα. Κάνα Αλβανός εκεί μάστρος, περισσότεροι Αλβανοί εκεί πέρα. Μετατροπή λέει του κινητήρα, ξέρω εγώ, εκεί που έχει 400 λίτρα πορ μπαγκάζ, σου βγάζει και τη ρεζέρβα από όξω. Λέω ρε κόκκινο, λέω πώς θα γίνει, λέω, με αυτή τη ρεζέρβα. Και άμα πάει λάσκο, τι έγινε? Θα φοράξει την εκφορά σέρβις. Πώς θα φοράξει την εκφορά σέρβις? Σήμερα θα το σκοτώσω τον κόκκινο. Γιατί? Σήμερα πόσα χρόνια είμαι στο Μετρόπολης? Από το 2002. Πότε πέθανε η γιαγιά μου? Απρίλιο του 2002. Μάιο με πήραν εμένα. Στο Μάιο 2, 3, 4, 5. Είμαι 15 χρόνια στο Μετρόπολης. Έχω κάνει το χρόνο 15 χρόνια. Μπορείς να τα υπολογίσεις με τα μαθηματικά. Ναι. Δύο εκπομπές την ημέρα. Ναι. Πέντε μέρες η εβδομάδα. Δύο επί. Ναι, βγάλε ένα μήνα την άδεια, υποτίθεται 20 μέρες. Βγάλε ένα μήνα την άδεια. Ωραία, 330 μέρες. Κάνα συνάχη, κάνα πυρετό. 600 εκπομπές την ημέρα. Τι το χρόνο. 600 εκπομπές το χρόνο. Επί 15 χρόνια. Επί 16.000 και άλλες. 10.000 εκπομπές. 10.000 εκπομπές. Πόσα είναι? 10.000. 9. 9.000 εκπομπές έχω κάνει, ναι, στο Μετρόπολης. Ναι. Σήμερα το μεσημέρι έκανα τη χειρότερη εκπομπή που μπορούσα να κάνω. Mm. Έχω το κόκκινο εδώ χιτό σαν λουκουμά. Έχεις δει λουκουμά χιτό? Σαν να έχει χύσει ο λουκουμάς
πώς το λένε, ζάχαρη. Έτσι, έχει αράξει εδώ, έχει βάλει τον αφαλό εκείνο το καρμπιρατέρ της Ασκόνα εδώ απάνω με την κοιλιά. Ποιος ξέρει τι έφαγε, τι ήπια, ήταν και βαρύς. Λέω, γιατί είσαι έτσι, ρε κόκκι, τραθέα μέρα. Πού είσαι, ρε, του λέω. Στα ΚΕΠ δουλεύεις, του λέω. Παίρνει άδεια γρήγορα. Πού είσαι, στην Τράπεζα Ελλάδος είσαι, πού είσαι και χύθηκες, λέω. Ναι, είναι έτσι, έχει πάρει μεταλλική φωνή, ναι, παλικάρι μου, δεν μπορεί να ανασάνει. Έχει φτάσει ο ισοφάγος μέχρι το γαστροκνήμιο εδώ που έχει από 8 σάντιμετρ που πρέπει να είναι αυτό εδώ πέρα, έχει φτάσει στα 2 σάντιμετρ. Ποιος ξέρει τι σαβούρια σε μεσημεριάτικα να πούμε κτλ. Τι ήρθε Αγκαρία να κάνει τελευταία μέρα. Τελευταία μέρα! Τελευταία να είναι η ώρα σου, του λέω, τελευταία μέρα. Βλάξει, του λέω, ανόητε. Ξεκινάει η εκπομπή, είναι ο Μάτζιος εδώ, ο Μάτζιος είναι νούμερο φοβερό. Να κάνουμε τώρα την κλήρωση του ΠΑΟΚ. Με ποια κολομάδα θα παίξει ο ΠΑΟΚ, με ποιο χωριό, με ποιο γκαρσόνι θα παίξει ο ΠΑΟΚ. Σαν τι να βάλω διαφημίσεις, έχεις και τον Μπούζο και διαφημίσεις. Λέω, γιατί δεν θα δεις διαφημίσεις. Γιατί με γελάς, λέω, ηρωνικά. Λέω. Αυτό είναι ηρωνικό, αυτό είναι διαβολικό. Ο Μπούζος έχει 12 διαφορετικά είδη γέλιου. Το σατανικό, το διαβολικό, το πραγματικό, το ασόβαρο, το αμήχανο, το μηχανικό. 12 ειδών διαφορετικά γέλια έχει ο Μπούζος. Έρχεται εδώ, αντί να κάνουν διάλειμμα, περιμένουν τώρα εκεί πέρα τον κουρό Μπαγλά να βγάλει τον ΠΑΟΚ. Βγαίνει αυτή η κολομάδα. Αρχίζουν τώρα ο κόκκινος να αναλύει. Τον έχουν κάνει σποτάκι βέβαια, δεν ξέρω αν το έχει ο Χιλτίδης, δεν ξέρω αν το έχει δώσει ο Χιλτίδης. Τέλος πάντων δεν υπάρχει τέτοια βοήθεια να μας δώσουν οι άλλοι από εδώ ή οι απογευματίνοι. Δεν μας κάνουν κόλπα κτλ. Δεν πειράζει, κάνουμε σοου μόνοι μας εμείς. Δεν έχει καταλάβει κανένας με ποιον έχει παίξει ο Παναθηναϊκός, με ποιον έχει κληρωθεί η ΑΕΚ και έχει μπερδέψει τις ομάδες. Έχει κάνει την κοίτα ιστορικά. Για την καμπάλα. Ιστορικές αναδρομές, έτσι. Ναι, αναδρομές και τα λοιπά. Ναι. Βγαίνει ο Ζαΐρης να μιλήσει εκείνος ο αργός ο Σάκοφ. Ξαναβγαίνει ξανά μανά ο Ζαΐρης μετά να ξαναμιλήσει εκείνος ο καθυστερημένος ο προπονητής ο Σέρβος που μετά από ένα μήνα πήρε χαμπάρι ότι δεν μπορεί να παίξει 4-4-2. Το καθυστερημένο. Λοιπόν. Κάνει και ένα τέταρτο διαφήμιση στο μισάωρο. Έχει άλλους 10 χορηγούς να πει. Τους λέει αργά τους χορηγούς. Έχω εκνευριστεί εγώ. Λέω. Έχω γίνει πήγε 3,5 ώρα. Πήγε 3,5 ώρα, πάει. Χαθήκαμε. Πάει. Ναι, τελείωσε. Βγήκαν δύο τηλέφωνα, τελείωσε. Τι δύο τηλέφωνα, τι τρία τηλέφωνα. Του λέω, γυρίστε τα ράδια αλλού. Ναι. Ακούστε μουσική, ακούστε κάτι άλλο. Ακούστε αέρα σπόρα, ακούστε ό,τι θέλετε. Σήμερα μα ακούτε. Έχω γίνει ακροατής της εκπομπής μου της μεσημεριανής και τα έχω πάρει στο κρανίο. Έχω κατορθώσει δηλαδή να κριτικάρω την εκπομπή μου την ώρα που την κάνω. Και να την κρίνω με ότι είναι η πιο άθλια εκπομπή. Αυτό τι σημαίνει, ότι μπορώ να κρίνω κάποιον τρίτον με επιοίκεια. Ζωντανά. Ναι. Του λέω αυτή τη στιγμή κάνουμε τη χειρότερη εκπομπή. Και με παίρνουν το απόγευμα 3-4 φίλοι και μου λένε Ραπτόπουλο το μεσημέρι δεν ακουγόσασταν. Παοξίδη ήταν αυτή. Δεν ακουγόσασταν. Τι να σου πω, ρε φίλε. Έχει κάτσει έτσι ο κόκκινος, έχει βάλει το ποδάρι εδώ. Του έχει φύγει και κάνα δύο κλανιές, του έχουν φύγει, ξέρω, έχει τρία ρεψίματα. Έχει χυθεί σαν το λουκουμά να πούμε με τη σοκολάτα. Έχει πάρει μιλίχιο ύφος. Δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να βγάλει φωνή, δεν μπορεί να βγάλει ανάσα. Οξυγόνο δεν έχει μείνει στον οργανισμό τίποτα. Φαιά ουσία, τρελή ουσία. Τι να σου πω, ρε παιδί μου. Δηλαδή, αδρεναλίνη κάτω του μηδενός. Πώς ήταν αυτά που μετράνε τους άντρες που. Τεστοστερόνη κάτω από 200, δεν υπάρχει περίπτωση. Μέτρα του λέω την τεστοστερόνη. Εγώ πήγα τη μέτρησα του λέω. Πάνω από 400 λέω είναι. Στην ηλικία μας καλά. Έχεις έλλειψη, λέω. Κάτι έχεις, λέω. Τελευταία μέρα. Την τελευταία μέρα, ρε του λέω. Παλιάνθρωπε να πούμε. Άρα σου δίνει και ρυθμό και βήμα. Και σου δίνει και βηματισμό γρήγορα. Τι βηματισμό. Α, όταν είναι καλό. Α, καλά, εντάξει. Ναι. Μιλάμε για σήμερα τώρα. Για σήμερα, ναι. Μιλάμε για σήμερα. Ναι. Γιατρέ, λέγε, τι κάνεις, πού είσαι, πώς πάει η δουλειά. Ντάξει. Το καλοκαίρι μου είπες βελονισμοί δεν γίνονται, αλλά βλέπω έχεις ξεσκιστεί στο βελονισμό. Γίνονται, πάντοτε γίνονται. Εντάξει. Ναι. Δεν σταματάμε. Ναι. Τι γίνεται τώρα, φέρει τηλέφωνο. Ναι. Περισσότερο απώλεια βάρους αυτή τη στιγμή. Απώλεια βάρους. Τα μειοσκελετικά είναι σε καθοδική πορεία. Τα μειοσκελετικά είναι σε καθοδική πορεία. Ναι. Εντάξει, και διάφορα άλλα τα οποία είναι. Κρίση πανικού το καλοκαίρι λόγω τη θερμοκρασία. Πάντα αυτά πάντοτε. Απάντα είναι αυτά. Πάντα και νεαρά άτομα και δύο γυναίκες έτσι. Οι γυναίκες γιατί αυτοί έχουν τη μούρλα να πούμε και. Νομίζω πας σε ένα ψυχολόγο, κάθεσαι ας πούμε, λέμε ότι έχεις ένα φίλο ψυχολόγο. Mm. Και κάθεσαι έξω από το γραφείο του ψυχολόγου. Mm. Πόσοι άντρες μπαίνουν, πόσες γυναίκες. Ένα προς δύο είναι 90 γυναίκες. Τουλάχιστον. Μπήκε ένας άντρας delivery. Διπλάσεις γυναίκες τουλάχιστον. Μπήκε ένας άντρας delivery. Έφερε σαν άντρας του ψυχολόγου. 90 γυναίκες, ένας άντρας. Πάντοτε έτσι συμβαίνει. Ε? Ναι.
Γιατί? Πρώτον, οι γυναίκες καταφεύγουν στο γιατρό πιο εύκολα από τον άντρα. Ένα είναι αυτό. Πώς καταφεύγουν δηλαδή? Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Θα ζητήσουν βοήθεια. Ο άντρας δεν θα πάει εύκολα. Δεν πάει εύκολα. Ναι. Ναι. Δεύτερον, γι' αυτό είναι... ψοφάει και πιο γρήγορα, έτσι. Σαφώς. Ανατομικά επίσης το σύστημα, το νευρικό σύστημα των γυναικών είναι πιο πολύπλοκο, πιο δεδαλώδες. Δεδαλώδες. Ναι. Πώς το είπα για το. Πιο πολύπλοκο δηλαδή. Οι νευρώνες είναι πιο αναπτυγμένοι. Πιο αναπτυγμένοι οι νευρώνες. Ναι, το οποίο. Το οποίο δημιουργεί, ας πούμε, νομίζω και οι σκέψεις τους είναι ακόμα πιο σύνθετες. Η σκέψη γιατί είναι σύνθετη? Το γυναικών. Είναι δυνατόν. Δηλαδή η γυναίκα για να πάει από Αθήνα Θεσσαλονίκη θα πάει μέσω καρδίτσας. Ο άντρας θα πάει κατευθείαν. Γιατί να πάει μέσω της καρδίτσας? Γιατί οι σκέψεις είναι. Τα σκέφτεται και. Δηλαδή, εμένα που βασανίζω σκέψεις και το ψάχνω, δηλαδή έχω γυναικείο μυαλό. Μπορεί να είσαι γυναικείο μυαλό. Αυτό είναι υπέρ σου, βέβαια. Γιατί είναι υπέρ αυτό? Γιατί κάνεις και την απλή την σκέψη και την άλλη. Ναι, κάνει τη σύνθετη τη σκέψη. Μπράβο. Καλά, εμένα πάει ο νους μου στο κακό πάντα και. Ναι. Έχω αυτό το. Αυτό είναι άλλο. Αυτό πώς, στην ιατρική πώς το λένε, δηλαδή. Πώς... Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Νομίζω, ναι, φιλικά θα το πω, παίρνει και την άσχημη την πλευρά που οποία, αν δεν σου οδηγεί. Ναι. Μαλακίες. Αυτή είναι μια άλλη πλευρά. Όχι, ο κόκκινος έχει άλλη. Βλέπει το ποθύρι πάντα μισοάριο. Εσύ ρε κόκκινε πότε το βλέπεις? Μεθογεμάτο. Αφού το πίνεις το ποτήρι ρε κόκκινε, πώς θα μείνει? Στο τραπέζι το δικό σου το ποτήρι πώς θα μείνει μισογεμάτο να πούμε? Αφού το κατασπαράζεις το ποτήρι. Τι γίνεται? Ναι. Άκουσες τι έγινε σήμερα στο Αγρίνιο, κάτι άκουσα. Τι έγινε με το γραφείο παλαιτωρικό? Όχι, με το κάστανο. Ποιο κάστανο? Κάτι λατέ, ένα κάστανο εκεί. Τι κάστανο? Του Παΐσιου. Έχει κάστανο ο Παΐσιου? Ναι. Τι? Έχει παραμείνει ένα κάστανο εκεί. Από πού ήταν? Παλιό. Εδώ και 20 χρόνια, δεν ξέρω, 30 χρόνια. Το είχε βράσει, λέει. Έχει βράσει το κάστανο Παΐσιου. Το είχε δώσει ένα εκεί, φαντάρο κύριε. Πώς το φάγει ο κόκκινος? Το κάστανο εκεί πέρα. Ένα από τα πολλά, δεν ξέρω. Ναι. Ο συγχωρεμένος κτλ. Πού το βρήκαν το κάστανο? Το είχε ένα. Εσάψε το κάστανο. Το είχε, ναι, γιατί ήταν θαυματουργό. Είναι θαυματουργό. Το είχε δώσει σε έναν εκεί και πίσω είναι ιερέα εκεί. Και το είχε βγάλει εκεί και το προσκυνάνε. Ποιο προσκυνάει το κάστανο? Όλοι. Προσκυνά το κάστανο. Ναι, η πιστή. Η πιστή προσκυνά το κάστανο. Ναι. Δηλαδή είναι μαγικό κάστανο. Είναι μαγικό. Γιατί είναι μαγικό το κάστανο? Γιατί δεν σαπίζει. Δεν σαπίζει το κάστανο. Ναι. Και εγώ έχω μια χελώνα στο σπίτι, την έχω κάνει, πώς λένε, την πήγα στο κτηνίατρο και τη βαλσαμώσαν. Ναι. Δεν μπορεί να βαλσαμώσουν το κάστανο να πούμε. Δεν ξέρω. Το ανοίξαν το κάστανο να δουν τι έχει από μέσα. Ακούγεται ο καρπός, λένε. Ακούγεται ο καρπός. Τίκι. Τρίκι, μάνα μου. Μαρινέλα, δεκαετία 70. Κάνει τρίκι το κάστανο. Πώς το βλέπεις εσύ? Πώς το βλέπω αυτό? Κοσμοσυρωή, λένε. Πάει ο κόσμος και προχειράζει. Ναι. Θα σου πω. Έξυπνη κίνηση. Μεταξύ άλλων, βέβαια. Έτσι. Ναι. Γιατί... Εγώ θα έκανα και άλλα πράγματα. Δηλαδή. Θα βάζα το ξυπνητήρι που ξυπνούσε ο Παΐσιος. θα βρεις και ένα μηχανισμό χωρίς να το κουρτίζεις, να δουλεύει, ξέρω εγώ, και να γυρίζει η ώρα πίσω. Θα πει ένα έναν εκεί που κάνει ρολόγια, του πω: κάνε την ώρα να την κάνει πίσω, να πούμε. Και τι θα πούμε? Θαύμα. Άλλα 50 ευρώ για να επισκεφτείς, να πούμε, το μετά. Από ποια κανάτα έπινε νερό ο Παΐσιος? Ναι. Δεν θα έπινε από μια κανάτα. Ναι. Θα την είχα άπλητη την κανάτα και κάθε πρωί θα έβαζα ένα μηχανισμό να πλένε την κανάτα και θα έλεγα θαύμα, πλένε την κανάτα από μόνη της. Άλλα 50 ευρώ. Ναι. Αυτοί που προσκυνάνε το κάστρο, τι αφήνουν εκεί? Κάστρο, δεν γίνεται. Δεν αφήνουν κάτι. Ναι. Καταρχήν υπάρχει θρησκευτικό τουρισμό στην πόλη. Έτσι. Ναι. Αυτά είναι ωραία κόλπα. Έτσι. Αυτά είναι ωραία. Δύο κάστανα, τρία πίδια, πέντε κουνουπίδια, νομίζω είναι θαυματουργό. Κάτι μπορεί να γίνει. Ναι. Δηλαδή με άλλα λόγια, ρε παιδί μου, τώρα για να καταλάβω. Ναι. Έτσι και εμένα, ας πούμε, κλείσει το ουρολογικό μου σύστημα κτλ. Ναι. Έτσι και πάρω το κάστανο. Ναι. Που το βάλω, ας πούμε. Ναι. Σε κάποιο σημείο που. Σαν τον προστάτη. Γιατί ο προστάτη έχει σχήμα καστάνο. Ναι. Μπορεί να μειωθεί, ας πούμε. Μπορεί να γίνει. Γιατί όχι? Αυτό μπορεί. Έτσι, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Άμα σου πει ένα οφίστα, δεν γίνεται τίποτα, γεια σου, χαίρετε την οικογένειά σου. Μπορεί να πάρει το κάστανο. Να πάω κι εγώ στο κάστανο. Ναι, μην το γελά. Λες εσύ. Δεν ξέρω. Αυτή είναι καλή δουλειά, φίλε. Ναι. Πρέπει να κάνουμε μια τέτοια δουλειά. Αντί να καθόμαστε εδώ με τις ώρες να κάνουμε ραδιόφωνο. Να έχω εγώ το βόδι το κόκκινο να απλώνεται εδώ πέρα να χύνεται σαν λουκουμάς. Να έχω το ρεπόρτερ να πηγαίνει. Μέτρησε την πίεση, δεν τη μέτρησε. Η ακροαματικότητα, έρθει ο χορηγός, φωνάζουν από πάνω, μπουρλιάζουν από κάτω. Δικηγόροι έρχονται. Χούλιγκαν φαράν τις πόρτες. Αυτή είναι ωραία δουλειά, φίλε. Ναι. Θρησκευτικό τουρισμό. Αυτό μπορεί να το εκμεταλλευτούμε. Δηλαδή... Στον Όλυμπο τώρα κάνουν και οι 12 θεϊστές. Κάναν μια σύναξη εκεί. Οι 12 θεϊστές, τι είναι αυτοί? Άλλοι πάλι είναι αυτοί. Ή τις παλιάς θρησκείες μας. Δηλαδή, εμείς την παλιά δηλαδή πριν έρθουμε. Είμαστε 12 θεϊστές. Πιστεύαμε σε τι δηλαδή? Στο 12θεο. Ο 12θεο ποιο είναι? Το 12θεο. Τι είναι αυτό? Οι 12 θεοί. Τι πιστεύαμε στον Ήρα και δεν πιστεύαμε παλιά. Δηλαδή. Πριν έρθει ο Αμέτη μου χαμπέτη δηλαδή. Κάπου θα πιστεύουμε. Κάπου πρέπει να πιστεύουμε. Αυτό είναι.
Και εκεί θρησκευτικό τουρισμό όμω. Και στον Όλυμπο γίνεται εκεί. Τι ωραία. Γίνεται. Κόσμο, κόσμο, ωραία. Παραπάνω. Ταβέρνε, τέτοια δεν θα φάνε, θα πιούν εκεί. Υπάρχουν καντίνε, δεν θα υπάρχουν διάφορα πράγματα. Πάνε δύο, πώ του λένε αυτό. 12 καθαριστέ. Και πιστεύουν ότι στου 12 καθαριστέ. Στον 2 και στου υπόλοιπου 11. 11 θεοί. Ναι. Και ο Δία 12. 12. Και πιστεύουν εκεί. Και όλοι οι άλλοι, γιατί έχουν και αυτοί του μικρού. Δηλαδή αυτοί μπορεί να πιστέψουν ότι θα ανεβούν πάνω στο βουνό και θα δουν το Δία. Δεν το βλέπουν, τον υμνούν, τον εξυμνούν και τον αισθάνονται. Ναι, ναι, ναι. Γιατί εσύ με τον κάστανο δεν αισθάνεσαι το Θεό κοντά σου. Εγώ το αισθάνομαι το Θεό κοντά μου, άμα έχω λεφτά στο παντελόνι. Mm. Ούτε με το κάστανο αισθάνομαι. Όχι, όχι εσύ. Τι? Που πάει και ακουμπάει το. Α, για τον άλλον. Ναι. Άμα έχω λεφτά, νιώθω ασφαλή. Νομίζω ότι. Το ίδιο γίνεται και με τον. Ποιον? Και με Ατατούρκ εδώ, έτσι. Δηλαδή, και με Ατατούρκ τι. Ατατούρκ. Υπάρχει ένα τουρισμό. Εμεί στην Αγία Σοφία, ναι, στην Κωνσταντινούπολη. Υπάρχει ένα τουρισμό. Δηλαδή, πρέπει θέματα να βρούμε κάποιο τρόπο εμεί, ναι, να πείσουμε, ας πούμε, τα πλήθη. Μπράβο. Να προσκυνήσουν, ας πούμε, κτλ. Έρχεται ο κόσμος. Εγώ λέω να βρούμε τη φλιτζάνα του κόκκινου που πίνει τον καφέ και να βρούμε εδώ στο Μετρόπολη. Το στυλό που παίζει στοίχημα. Τι το στυλό που παίζει στοίχημα κόκκινο. Ναι, θαυματουργό. Ναι, 9.55 κενό μήνυμα 54.340. Εκτός από το κάστανο του Παΐσιου, το οποίο εγώ δεν αμφιβάλλω ότι είναι θαυματουργό, δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει. Ποιο νομίζετε θα θέλατε να δείτε, τι θα θέλατε να δείτε, ας πούμε. Εγώ, ας πούμε, που ήμουν έτσι με τον Μπάουκ και τον Άρκε όταν ήμουν μικρός, θα ήθελα να δω τα πέδιλα του Λόραντ. Όταν πέθανε ο Λόραντ, φορούσε πέδιλα. Στο κάτι δερμάτινο, στον πάγκο εδώ. Φόρμα με πέδιλα φορούσε. Πόσο γύφτος μπορεί να ήταν ο συγχωρεμένος. Φορούσε φόρμα, από αυτές είχε και αυτό που στον έδω. Από αυτό που σφίγγει το ποδάρι εδώ, που έχει λάστιχο εδώ. Ναι. Εκείνο... Γερμαναρά 45 νούμερο παπούτσι να πούμε. Χωρί, μάι, σάι, σάι. Το πέδιλο. Ναι. Εγώ θα ήθελα να δω τα πέδιλα του Λόραντ. Mm. Κατάλαβε. Τα πέδιλα του Λόραντ. Mm. Άλλο μπορεί να ήθελε, ξέρω εγώ, να είναι Αριανό, α πούμε, κτλ. Να, ένα Αριανό, α πούμε, που έχει να δει κύπελο 70 χρόνια. Ήταν ένα νεκροθάρτη εκεί στη Θέρμη. Όταν ξέδαψε τον πατέρα μου, πήρε το κρανίο και το σήκωνε πάνω σαν κύπελο. Ο... Ναι, Αριανός. Ας το έφερε, στρελαθεί τελείως. Όχι, μου σαν λέει κύπελο. Ναι, το έβγαλε φωτογραφία. Το κύπελο. Κύπελο. Πήρα κύπελο, λέει, με αυτόν. Το κρανίο έβγαλε. Σοφή. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Έχει τρελαθεί ο κόσμος. Η σύγχρονη εκδοχή του Άμλετ. Λένε, ναι, ναι, λένε με ένα τρελό, αλλά καμιά φορά, ας πούμε, φαίνεται ότι μήπως, ας πούμε, δεν είμαι τόσο τρελός. Κοίταξε, το ποδόσφαιρο είναι και υποκατάστατο, είναι της θρησκείας. Ποιο ποδόσφαιρο? Δεν είναι ΠΑΟΚ θρησκεία και τα λοιπά και ήρα θρησκεία. Να πάω στο τελικό, ας πούμε. Ναι, πάω κάτι. Ναι, κάθομαι, ναι, να δω ένα μάτσι. Ναι. Και πήγαν εκεί 20 χρόνια να πλακωθούν να μαχαιρωθούν με τους άλλους από την άλλη μεριά. Ναι. Κατάλαβες. Σιωθεί μια δύναμη. Τι σιωθεί μια δύναμη. Ναι. Τι δύναμη είναι αυτή που σιωθεί? Για αυτή που σου βγάζει έξω πανηγυρίζει, που κάνετε δηλώσεις, παίρνει τις μηχανές όπως η Ηρακλήδης προχθές. Η Ηρακλήδης εδώ, η μπάτσι ήταν. Κοίτα εδώ τώρα. Κάτσε ρε, γιατί με τον απέσμα εσύ είσαι κομμένο. Μπλοκ από την αστυνομία. Δεν υπήρχαν οι Ηρακλειδείς και πήγαν οι αστυνομικοί να φυλάξουν το Τσίπρα, βγάλαν φωτογραφία τους αστυνομικούς και λέει ο Κόκκινος πώς παραγράφει την ιστορία. Λέω, ρε Κόκκινε, κανονικά όταν γίνεται μια πορεία, βγάζουμε φωτογραφία, λέω, τους οπαδούς. Το πλήθος. Κάποιοι θα είναι. Τώρα εδώ που θέλουμε να γλύψουν τον ΠΑΟΚ τόσα χρόνια, όταν κάνανε η πορεία οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ και πηγαίναν στην Καμάρα, θυμάμαι στη Μέτρο Σπορ πριν από 10 χρόνια, είχαν ζωγραφίσει, είχαν φέρει εδώ ένα ζωγράφο. Τον Νικολαίδη, το ξέρει τον Νικολαίδη. Έχει ζωγραφίσει άλλου χίλιου παοξίδε γύρω-γύρω. Ψεύτηκα. Σαν ανθρωπάκια. Πώς έκανε ο Καρλ Μπάρξ, να πούμε, στο Μίκι Μάους. Αλλά πήγαν τέλος πάντων στι 2.000 παοξίδε, ζωγραφίσαν και εμεί άλλου χίλιου. Έβαλε ο Μπούζο ότι ήταν άλλοι 10.000, του έκανα 13. Πήρε ο Κόκκινο στα πατήματα, του λέει: Βλέπει κανένα Ηρακλειδέα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αστυνομικό. Αυτό? Επίση. Αυτό? Ναι. Αστυνομικό. Βλέπει εδώ κοντά κανένα μοτοσακό με Ηρακλειδέα. Μήπω είναι η ίδια Ηρακλειδή. Οι Ηρακλειδείς πώς δίνεται, αφού είναι αναρχικό κομμουνιστή. Μήπως είναι και αυτός. Αφού είναι αναρχικά στοιχεία, ρε. Εγώ τους αγαπάω αυτούς. Αντιφά είναι, λε. Δεν γουστάρουν την Αθήνα, ναι, είναι αντιφά. Κάποια στιγμή πήγε ένας χρυσαυγίτης Ηρακλειδέας, πήγε στη θύρα 13 και τον κάνω μπαούλο στο ξύλο. Είδαν την ελληνική σημαία πάνω στο καπέλο και το σπάζω στο ξύλο. Πού μπήκε μέσα εδώ, λέει. Φοβερά πράγματα. Mm. Μπήκαν δηλαδή τα κόμματα μέσα στις κερκίδες, γιατρέ μου. Άρα λοιπόν, το κάστανο του Παΐσιου το προσκυνάνε. Εσύ τι θα προσκυνούσε εκτός από τα πέδιλα του Λόραντ. Τα πέδιλα του Λόραντ. Τι μπορούσα να προσκυνήσω εγώ, ρε παιδί μου. Τι να σου πω. Όταν ήμουν μικρός, καμιά 19-20 χρονών. Τη Βαλσάμι κάποιο αντικείμενο σίγουρα. Α, το βρήκα. Ναι. Ναι, ναι. Όταν είσαι 18-19 χρονών, 20, ναι, ναι, μπορεί να προσκυνήσει. Τώρα σε 70 και να προσκυνά το κάστανο.
Ναι. Νομίζω ότι όταν είσαι πιο κοντά στο. Στο θάνατο. Στο, στην ισοηλεκτρική γραμμή που λένε. Πώς την είπες? Η ευθεία γραμμή. Το, ισο? Ισοηλεκτρική. Ισοηλεκτρική. Ναι, ναι. Στο καρδιογράφημα νομίζω το προσκυνάς πιο εύκολο. Το προσκυνάς πιο εύκολο. Ναι. Στα σύνδεση. Άρα είναι και, η ανάγκη του ανθρώπου. Φόβος, φόβος, φοβία. Για να δούμε τι λέει 133. Να το διαβάσω. Αφού το λοιπόν. Φαλακροκόδηλε, ετοιμάσου για την Άλφα Θεσσαλονίκη. Αλβανός Νίκος εδώ. Άλφα Θεσσαλονίκη γιατί? Ναι. Ρε αγράμματι, εντεκάθιο είναι. Ποιος τον μπίπ τον Άρη, λέει. Εντεκάθιο, ποιος τον μπίπ τον Άρη, ναι. Καλό, ναι. Ο Φυρός εμφανισιακά και με αυτή τη φωνή δεν ταιριάζει για σερίφη στο Λούκι Λουκ. Λέει ο 611. Ραπτόπουλε, ρώτα τον γιατρό για βολονισμό για δυσκύλιες. Α, δυσκοκύλες και αυγενικά. Για δυσκοκύλες δεν ξέρω. Αυγενικά μετά έκανε εμένα πάντως. Ναι, γίνει και τα δύο. Είναι δεν ξέρω, εγώ το μοσχετικό, ναι, ναι. Δεν ανέκανα, ναι, αλλά έκανα τα αυγενικά μου στον γιατρό. Είναι από τις πιο μεγάλες επιτυχείς παρεμβάσεις με τον βελονισμό που μπορεί να γίνουν. Πάει πάρα πολύ. Δώσε το τηλέφωνο, φίλε. 282-400, φίλε μου. Και θα πει η Κορίνα θα βγει. Η Κορίνα, πάντα. Μόνιμη. Πάντα. Η Κορίνα στο γιατρία σου θα βγάλει σύνταξη εκεί πέρα. Δηλαδή, ναι, 40 χρόνια θα κάνει το γιατρό εσύ. Οπωσδήποτε. Αμαζί σου. Η Κορίνα πόσο είναι? 28. 28 και 40, 68. Στα 67 βγαίνουνε. Κάπου εκεί. Στα 67. Μαζί θα πάμε. Μαζί. Ντάξει. Πολύ ωραία. Κορίνα. Εσύ θα είσαι τότε. Σε 40 χρόνια. 88. 89. 89. Ξέρεις που θα είμαι. Ούτε σαν το Μητσοτάκι δεν θα έχει γίνει ακόμα. Ποιο Μητσοτάκι? Άλλα 10 χρόνια θα έχει. Θα έχω πεθάνει. Νομίζεις. Τη ζωή που κάνεις αποκλείεται. Τι καλά, τι ζωή κάνω. 100 χρόνια θα πας. Γιατί τι ζωή κάνω? Πολύ καλή. Καλή γιατί? Βέβαια. Γυμνάζει, τρως καλά. Σε κάπου κάνει. Του γιατρού κοιμάσαι αγκαλιά. Λέγεται αμυντική απεσιοδοξία, λέει αυτό το πράγμα. Το δικό σου. Ποιο? Αυτό που λες εσύ. Ποιο, τι λέω. Που τα παίρνει σε πιο. Τα μεσογειακά. Αμυντική απεσιοδοξία λέγεται στην ψυχιατρική αυτό που σε πια. Είναι ψυχιατρό, ψυχολόγο. Δεν το γνωρίζω. Ο Πάκ πρέπει να ακολουθήσει την περπατημένη. Δεν φύρε. Λέω κόκκινο. Ακολουθήσει την περπατημένη. Ποια είναι ρε μαλάκα, του λέω υπερπατημένη, καμιά σαραντάρα γκόμενα λέω που υπερ... Το είπε, ναι. Υπερπατημένη! Λέω, δεν λέγεται, λέω, περπατημένη. Έτσι λες εσύ! Βγαίνει, ναι, του λέει φιλόλογος, ρε κόκκινε, λέει, πεπατημένη λέγεται. Άσε, τσακώνεται με το... Δεν ξέρεις εσύ! Την πεπατημένη την είπε περπατημένη. Για τη Βάνα Μπάρμπα την πέρασε. Γύρω 55 και ενώ μήνυμα στα 54-340. Κόκκινος, κρατά τα χαρτομάτιλα που σκουπίζεσαι. Τα πουλά στον Άι Θαράπη. Φίλε, τώρα αυτό είναι το κοροϊδεύεις ή να το σέβεσαι? Ποιο? Να προσκυνήσεις το κάστανο. Αυτό είναι ανομαλία. Εγώ προσωπικά σέβομαι τη φοβία του ανθρώπου, έτσι, το οποίο μεταφράζεται δηλαδή σε μια θρησκευτική συνείδηση, αλλά όταν είναι δηλαδή εξειδικευμένο και επιστημονικό. Τώρα δηλαδή δεν τους δουλεύουν κανονικά με το κάστανο. Δηλαδή εσύ τι λες, δεν τους δουλεύουν? Εδώ παίρνει στο Θεό που πιστεύεις. Δεν κοροϊδεί αυτό το πράγμα? Και να πας 100.000 δηλαδή καθυστερημένους να πάνε να προσκυνήσουν το κάστανο του ανθρώπου. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι. Δηλαδή δεν το χωράει ο νους μου. Δηλαδή, ναι, πώς να μην βγει ο Τσίπρας, ρε φίλε, ναι, άλλη μια τετραετία. Το παιδί όμως που είσαι, για παράδειγμα, είναι άνεργο, δεν έχει δουλειά, δεν έχει χρήματα κτλ. Και θα μπορεί να βγει στη μηχανοκίνητη πορεία μαζί την ομάδα του. Ναι. Δεν είναι εξειδικευμένο, δεν είναι υπερβολικό. Καθυστερημένος. Δεν είναι, το κάνει όμως. Βλέπεις ότι ένας... έχει δύναμη όμως, από κάπου πηγάζει αυτό. Τι δύναμη περιέχει, δεν είναι άνεργο. Ναι, αυτό. Ναι, και όμως. Και καβαλάει το μηχανάκι για τον Ηρακλή που έπεσε κάτι. Δεν είναι ανώμαλος αυτό. Είδες. Πνευματικά. Σημαίνει όμως. Συμβαίνει. Ή να πούνε στον ΠΑΟ, ξέρω εγώ, ή τον Ολυμπιακό. Τα πλήθη στην κερκίδα. Τα πλήθη. Έτσι. Ναι. Φωνάζουν, κάνουν. Ναι, ναι. Μαλώνουν. Ναι. Ο λόγος ποιος είναι? Νομίζω δώσε την έρευνά σου, γιατρέ, δώσε μου το λόγο. Είναι πολύπλοκο το θέμα, δεν είναι τόσο απλό. Νομίζω όμως ότι υπάρχει μεγάλη ένταση προσωπική. Ναι. Έτσι, ατομική. Ναι. Και θα πρέπει επίσης να πούμε ότι η ομάδα επίσης σου δίνει αυτό που είχες πει κάποτε, ότι η ομάδα σε κάνει να μεγαλώνεις και να αισθάνεσαι μεγάλος. Είναι δυνατός. Το ταυτοποιήσει και πηγαίνει. Πάμε σε ένα διάλειμμα, δούμε αυτά τα θέματα. Ένας φίλος βρήκε το Σεντόνι που ξεπαρθενιάστηκε η Βάνα Μπάρμπα και θέλει να πάρει το προσκύνηση. Το Σεντόνι. Υπάρχει ακόμα. Ε? Χρόνια. Πόσο χρόνο είναι η Μπάρμπα, καμιά 55 είναι.
40 χρόνια. 12-13 χρονών, πες. 40 χρόνια. Για 50 χρόνια σε Ντόνι. Αυτό είναι πιο παλιό. Από την Ιερά Συνδόνη του Ιησού. Λοιπόν, πιο παλιό είναι. Λοιπόν, να εκθέσετε το. Το 66 γεννήθηκε. 51 είναι μόνο. Σαν 150 είναι. Να εκθέσετε το κουμπί του κόκκινου που χτύπησε η σφαίρα και δεν το σκότωσε. Ναι, ρε φίλε. Αυτό είναι πραγματικά. Από το κάστανο του Παΐσιου. Από το κάστανο του Παΐσιου είναι πιο αυτό. Να σε χτυπήσει ο Ρώσος από τα 6-7 μέτρα με τη σφαίρα. Να χτυπήσει η σφαίρα στο δερμάτινο του κόκκινου. Να βρει το κουμπί. Να εξωστρακιστεί η σφαίρα, να χτυπήσει στον τοίχο και ο κόκκινος να μην σκοτωθεί εξαιτίας του κουμπιού, αλλά να πάθει έγκαυμα επειδή έπιασε με το χέρι του το κουμπί, να πούμε. Αυτό δεν πρέπει να εκτεθεί σε λαϊκό προσκήνιο. Θα αρχώσουν να το δουν τα παιδιά. Θα αρχώσουν να δείτε αυτό το κουμπί. Εννοείται. Εννοείται, λέει. Να. Πόσα ευρώ θα δίνατε. 1 ευρώ, 2 ευρώ δεν θα δίνεις, θα δεις αυτό το κουμπί. Πόσους χιλιάδες μπορούμε να φέρουμε εδώ στο Μετρόπολη με το κουμπί του κόκκινου. 10.000. Ε? 10.000. 10.000. Τουλάχιστον. Ναι. Μερισίως. Βέβαια. Βέβαια. Μπορείς να εκθέσεις, ας πούμε. Τι δώστε ιδέες. Τι θα μπορεί. Εσύ γιατρέ, τι θα ήθελες να προσκυνήσεις. Άντε το κάστανο, ακόμα είμαστε μικροί ακόμα. Δεν φτάσαμε στο θάνατο κοντά. Ναι. Όταν φτάνει. Εσύ τι θα έκανες, ας πούμε, τι θα έξι. Προσπαθώ να σκεφτώ κάτι. Σκεφτείτε, ρε παιδιά, εσείς τι θα. Το σακάκι του Σάντος. Ή του Ιωαννίδη. Το σακάκι του Ιωαννίδη. Πιο... Θα το προσκυνάγατε το σακάκι του Ιωαννίδη. Όχι, το προσκυνήσουμε. Είναι... Του Ιωαννίδη το σακάκι, να πεις τώρα στους σουπεράδες. Τον Ιωαννίδη είναι το χειμωνιάτικο. Πώς? Είχε ένα χειμωνιάτικο σακάκι. Ναι, είχε χειμωνιάτικο σακάκι. Ναι, ναι. Ένα ψιλοκαρό έτσι. Ναι. Ναι. Ή ξέρω εγώ τη Τζένι Γκάλι το αυτοκίνητο που τράκαρε. Την ταχύτητα, ξέρω εγώ, ή το συμπλέκτη. Ναι. Ναι. Αθλητικό θα εσύ. Ό,τι να είναι. Τη φαντασία σας, βάλτε να οργιάσει η φαντασία σας. Ναι, ναι. Μου έκανε εντύπωση το κάστανο του Παΐσιου. Ναι. Και πήγα και το προσκυνούσαν, ε. Ναι. Έλληνες ήταν αυτοί που το προσκυνούσαν. Τι θα είναι, βέβαια. Έλληνες. Πόσο καθυστερημένος. Θα έρθει ο. Πόσο καθυστερημένος λαός. Ολλανδός. Πόσο καθυστερημένος λαός μπορεί να είσαι που να πάει προσκυνήσει το κάστανο, ρε φίλε. Πόσο βλαμμένος λαός μπορεί να είσαι, ρε φίλε. Τι το οποίο κάστανο. Ο Ραπτόπουλος λέει βρίσκει. Το οποίο κάστανο. Τι να σας κάνω. Το οποίο κάστανο. Καθυστερημένοι να πούμε. Το οποίο κάστανο. Ναι. Από ό,τι διάβασα, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Είχε βράσει μερικά κάστανο ο Άγιος. Ναι. Και τα είχε δώσει σε έναν. Ναι. Και το ένα δεν το είχε φάει και το κράτησε. Αυτός. Αυτός. Ναι. Που έγινε παπάς μετά. Έγινε νομίζω, παπάς. Ναι, έτσι ναι. Νομίζω, έτσι διάβασα. Ναι. Απλά το κράτησε. Τι να σπουδάσει και να κάνει τώρα, να πάει και είναι γιατρός, έγινε παπάς. Πιο εύκολο. Ναι. Δηλαδή δεν ήταν κάτι που υποτίθεται. Αλλά το είχε βράσει. Το είχε βράσει. Ναι. Και τελικά τι, αλλά δεν χάλασε το κάστρο. Ναι. Ναι. Τα λέμε. Τι λένε, φίλε. Ναι. Το κουμπί του κόκκινου, να κι άλλος, ο Χρήστος από τη Λαμπράκη. Λοιπόν. Εγώ φταίω που πριν δύο ομάδες δεν σε πάτησα στην παπά, φίλε. Με το γκρι ταξί. Ναι, ρε, ο 501. Βάλε τα πάθη του Σφακιανάκη να ακούσει το τελευταίο ένα λεπτό. Όλα για το χρήμα. Και ίσως το κάστανο να είναι του Αγίου, αλλά κάποιοι το χρησιμοποιούν για τα λεφτά. Μα δεν αμφιβάλλει κανείς ότι το κάστανο ήταν του Αγίου. Και αν πραγματικά ο Άγιος είναι Άγιος, μπορεί να βρικολακιάσει και να του αρχίσει τις κλωτσιές. Γιατί ο Χριστός κάτι τέτοιους απατεώνες πήγαινε και κοπανούσε έξω από την εκκλησία. Σωστό. Και... Οι Φαρισαίοι και πώς τους είπε, γραμματείς και Φαρισαίοι. Mm. Και επειδή, υποκριτές. Και επειδή ο Χριστός ήταν 1,90 και ήταν και παιδαράς, τους τουλούμιασε στο ξύλο. Mm. Τους έκανε μπαούλο. Τώρα αυτοί με το κάστανο θέλουν μπουνιές για μένα. Θέλουν κλωτσιές για μένα. Έτσι λέω εγώ. Κορδεύουν τον κόσμο. Ο παπάς θέλει ξύλο και ξύλωμα. Να τον ξυρίσεις, να τον κρεμάσεις από εκεί, να τον ξυρίσεις. Και όχι με ξηραφάκι. Αυτό που είπες. Από αυτά που κάνω εγώ τις μασκάλες και τα αυτά από κάτω. Για να το βάλεις εκεί κάτω και το ματώνεις. Τι είναι αυτή, ρε φίλε. Ναι. Τι είναι αυτή, ρε φίλε. Ναι. Ρε τι γίνεται στον κόσμο, ρε. Τα πάθη του Σφακιανάκη, να ακούσετε το τελευταίο ένα λεπτό. Ναι. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ θα πάρει πρωτάθλημα αν βάλει δημόσιες σχέσεις τη Ζωζό Σαμπουτζάκη. Ρα μπορείς να εκθέσεις την περούκα που φορούσες και επιπλέον 1 ευρώ να τη δοκιμάζουν. Ναι, ρε φίλε. Την έχω. 5 ευρώ η δοκιμασία. Την έχω στο υπόγειο. Την έχω στο υπόγειο. Κουμπί κόκκινου. Κουμπί κόκκινου. Περούκα. Και περούκα να το πούμε. Χαμός θα γίνει. Θα γίνει χαμός. Λοιπόν, άλλο τι γίνεται. Πέρα από τα θρησκευτικά αυτά τα. Εσύ θα μου πεις. Τι να πούμε, εντάξει. Ετοιμαζόμαστε για διακοπές σιγά-σιγά. Ναι, θα πας τον Αύγουστο. Πού θα πας? Δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρεις ακόμα, ναι. Ο Αύγουστος είναι ο μήνας σου, έτσι. Ναι, ναι. Ναι. Όπως ο χειρότερος μήνας. Η μεγαλύτερη φύρα είναι ο Αύγουστος. Ναι. Αν δεν έχεις κολόμπαρο. Αν δεν έχεις, να πούμε, σκάφος αναψυχής να πηγαίνεις βόλτα. Αν δεν έχεις ταβέρνα σε παραλιακό μέρος. Αν δεν έχεις, ξέρω εγώ, τι να σου πω, ρε φίλε. Ξενοδοχείο.
Ο Αύγουστος για όλους τους υπόλοιπους είναι ένας μήνας ο οποίος επαγγελματικά δεν υπάρχει. Βέβαια είναι μήνας ξεκούρασης για 15 μέρες, 17 μέρες. Mm. Θέλει ο οργανισμός 15 μέρες να την αράξει, να πούμε. Αυτό είναι αλήθεια. Mm. Αλλά όταν λέμε για δουλειά, για παραγωγή κτλ., είναι ο χειρότερος μήνας για τον επαγγελματία. Επαγγελματικός, ναι, αλλά νομίζω ότι αυτό το restart και ο ένας ύπνος που λένε εργασιακός. Ναι. Χρειάζεται, απαιτείται και ακόμα και ψυχολογικούς λόγους. Χρειάζεται δηλαδή, λέει, όπως ο ύπνος, ναι, καθημερινά χρειάζονται, ξέρεις, ναι, όλα τα ζώα κοιμούνται. Έτσι. Υπάρχει αυτό, το πρέπει να κοιμηθούν για να πάρουν δυνάμεις, για να ξεκονομήσουν ενέργεια, ναι, για να γίνει αναδιανομή της μνήμης. Τα ζώα. Όλα, ναι. Εγώ, εσύ, τέλος. Μόνο τα αδελφίνια κοιμούνται μισός εγκέφαλος. Έτσι. Στα αδελφίνια κοιμούνται, μάλλον αδρανεί όμως. Τα άλογα κοιμούνται, όρθια και τα γαϊδούρια. Όρθια δεν ξέρω. Μπορεί να πέφτουν και κάτω όμως. Ναι. Στο παγκάρι το μυαλό, λίγο άρτο στο κιλό, μοσχοπούλα τα χέρια και σβήσε τα άλλα. Με το δράμι τον Χριστό, τον πουλά ζωγραφιστό, και τιμή για διαγραφή έχεις βγάλει στο σπίτι. Τη συγχώρεση για εγκλήματα μεγάλα. Με παράπονο κοιτώ. Ωραίος ο Νόταρος. Ωραίος ο Νόταρος. Τι λες, γιατρέ? Ναι. Μου λέγες, θα διαβάσουμε τα μηνύματα. 9.55 και ενώ στο 54.340. Πρέπει λοιπόν να γίνει αυτό, έτσι. Ναι. Πρέπει να γίνεται αυτό. Ακόμα και αν δεν σε αρέσει, νομίζω πρέπει να γίνεται. Ναι. Παίρνεις μία μικρή όθηση για να ξεκινήσεις πιο δυνατά. Ναι. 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 Πόσες μέρες χρειάζεται αυτό? Νομίζω 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες και υπέρα αρκετό, ναι, έτσι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατρέ μου, θα σου πω και την ιστορία τώρα με το κομμάτι της... ναι, θα σου πω την ιστορία με το κομμάτι του μαγαζιού που ξεκινάει ο φίλος μας ο ανιψιός του Χατζινάκου στην Ανατολική Στράκη, κοντά με Κλεάνθους γωνία. Ναι. Δημιουργούμε τη Μαρμίτα. Φτιάξαμε στέκι. Ωραία. Το οποίο θα λέγεται Μαρμίτα. Sports Bar Cafe, θα βλέπουμε τα μάτς εκεί. Θα έχει ουζομεζέδες, θα έχει ιστορίες και τα λοιπά. Θα κοιτάξουμε να έχει τον καλύτερο καφέ. Μην είναι νεροζούμι, γιατί εγώ είμαι δύσκολος στον καφέ. Πολύ δύσκολος. Ναι. Και θα υπάρχει και υπόγειο που θα έχει μέσα με οθόνες και τα λοιπά. Θα κάνουμε εκπομπές τη Δευτέρα μετά τα μάτς διαδικτυακές με το Κομμουνιστή, ο οποίος δεν το ξεκίνησε ακόμα, γιατί είναι σε ένα σεμινάριο κομμουνιστών στη Σαμοθράκη. Τους μαθαίνουν πώς να βάλουν βόμβες στα αυτοκίνητα των δεξιών. Σε ποιο, ας πούμε, θα το βάζουν, στο δεξί κάτσμα από κάτω και τα λοιπά. Τα κάνουν αυτά οι κομμουνιστές? Κάνουν τέτοια? Τότε το Πασόκ, πριν γίνει Πασόκ, ο Σιμίτης και αυτοί βάζαν τις βόμβες τότε. Α, τα κάνουν οι κομμουνιστές? Τα κάνουν οι κομμουνιστές, ναι. Η δεξιά, μα τα κάνουν, δεν τα κάνουν. Αυτό που είπε ο Μπογδάνος και απολύθηκε, συμφωνείς δηλαδή? Κάτι τέτοιο είπε και ο Μπογδάνος. Κοίταξε τώρα, ο Μπογδάνος. Ναι. Το ίδιο είπε και εσύ τώρα. Εντάξει. Ναι. Ενώ δηλαδή ήταν αντιστασιακοί. Όχι, όχι. Ναι. Ο Σιμίτης και οι άλλοι δεξιούς. Εν καιρό δημοκρατίας. Εν καιρό Πασόκ δεν είναι κάτι αντίσταση. Όχι, εν καιρό. Άρα... Κοίταξε, όταν είμαστε πάνω εμείς δεν κάνουμε αντίσταση. Οι βόμβες μπαίνουν κάθε φορά. Και στον Παπαδήμο μπήκαν τώρα. Ναι. Και επί Πασόκ μπαίνουν. Ναι, αυτό πρέπει να το αποδείξει ο Μπογδάνος που είπε. Και εσύ το ίδιο. Τι είπες, οι κομμουνιστές κάνουν, βάζουν βόμβες. Σεμινάριο κομμουνιστών. Τι μαθαίνουν εκεί? Στη Σαμοθράκη. Ναι. Πώς θα βάζουν βόμβες? Πώς θα πηγαίνουν στα εργοστάσια να λένε φύγε εσύ ιδιοκτήτη του εργοστασίου. Ναι. Θα γίνουμε εμείς ιδιοκτήτες. Και θα τον κάνουν το εργοστάσιο σαν τον Άρη, Γάμα Εθνική να πούμε. Σαν τον Ηρακλή Δέλτα Εθνική. Ναι. Δεν πετύχαν ποτέ οι κομμουνιστές στην πράξη, ας πούμε, να κάνουν το εξής. Να πούνε, έλα εδώ, Ανδρώνη. Ξέρεις, ναι. Οι κομμουνιστές τι έχουν? Ναι. Να φύγει ο Ανδρώνης από το Μετρόπολη, να τον διώξουν και να πάρουν οι εργάτες. Και να λειτουργήσουν το Μετρόπολης οι εργάτες. Να βάλουν αρχιεργάτη τον κόκκινο και σε 3 μήνες το Μετρόπολης να κατρακυλήσει, να πούμε, στα 2%. Τα λέμε, αυτό θέλουν κομμουνιστές. Αν το κάνουν ποτέ και πάει καλά, ας πούμε τώρα. Γιατί μια κομμουνιστική τέτοια φιλοσοφία κάνουν και στον Άρη. Δεξιό σωματείο, κομμουνιστική φιλοσοφία. Ναι. Δεν θέλουμε κανένα παράγοντα, ναι, δεν θέλουμε κανένα ποντίκι, δεν θέλουμε κανένα επενδυτή. Θα λειτουργήσουμε εμείς το σωματείο. Οι εργάτες θα λειτουργήσουν το εργοστάσιο. Πού είναι το εργοστάσιο? Γάμα Εθνική Κατηγορία. Εύρος Σουφλίου Άρης 01. Ταραραρα, ταραρα, Άρη, γλυκιά μου, ομάδα μεγάλη. Ταξίδια από το σουφλί κτλ. Δεν ξέρω, βέβαια, γίνομαι αντιληπτός. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα βλέπεις εσύ, γιατρέ. Εγώ νομίζω συμφωνώ με τον Τζόρτσελ που είχε πει ότι ο κομμουνισμός σε αυτή την ζωή είναι ανέφικτος, ναι, και στην άλλη ζωή δεν χρειάζεται. Οπότε... Είναι ο χριστιανισμός. Ίσως ήταν και τα ίδια. Το ίδιο πράγμα. Ναι, ναι, ναι.
Ρε να μην έχω εγώ το κάστρο να οικονομήσω, ρε γάμο το. Εδώ μου κάθεται. Εγώ δεν κατηγορώ τώρα αυτούς, γιατί εγώ δεν μπόρεσα να κάνω το κάστανο. Ναι. Γι' αυτό σου λέω κάτι πρέπει να βρούμε. Να, σου δίνουν λύση. Μου δίνουν λύση. Για... 9.55 δώστε λύση. Ναι. Τι πρέπει να κάνουμε για να οικονομήσουμε. Ναι, και ναι. Μαύρα λεφτά. Α, έχει διαφορά. Λοιπόν, έχουμε και στα Στεφανίνα ένα παπά για ξύρισμα. Πού να προλάβεις. Λοιπόν, ξαναπες την ιστορία με τον κόκκινο και το κουμπί. Είμαι υπηρεσία Σκοπιά. Αν μπορείς ρε φίλε κάτω μια επανάληψη, λέει ο Δανός. Έχει χιλιοπομένα είναι αυτό. Δεν είμαι, θα λέει, ειδωλολάτρες. Προσκυνάμε ή αποδίδομαι τιμές στη μνήμη του Καστάνου. Μάλιστα. Λοιπόν, τον Παΐσιο τον συνέλαβαν ή την έβγαλε Λάδιλα πάλι επειδή είναι μοναχός. Μόνο ο Καστανάς, λέει, στη Θεσσαλονίκη την πλήρωσε. Ο Καστανάς. Ο 909. Η πίστη είναι αυτό που μετράει και χρειάζεται ο άνθρωπος, φίλε μου, και το χρειάζεται παραπάνω όταν έχει και προβλήματα και μπορεί να το λάβει με τον απροσδιόριστο τρόπο. Ναι, με το κάστανο του αυτού. Ράπε ή να βάλει για προσκύνημα μια φωτογραφία από τη συνέντευξή σου με τον Άγγελο. Πάω δυτικέ συνεχίε. Βάλτε το κύπελο του 70 για προσκύνημα να οικονομήσουν όλοι. Ναι, ρε φίλε, αυτό το κύπελο του 70, ρε φίλε. Τι ήταν αυτό το κύπελο του 70. Ραπτόπουλε. Παρακαλώ. Να πω καταρχά καλημέρα σε όλου. Καλημέρα. Γεια σου. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα στην Ανατολική Θεσσαλονίκη με την διακοπή του ρεύματο. Πού, εδώ σε εμά. Διακοπή. Ξεκίνησε από το Practiker, από το Viamil που λέμε εκεί πέρα, εκεί πέσει η γραμμή και έχουν πέσει δύο γραμμέ. Και τώρα τα παιδιά δίνουν κομμάτι-κομμάτι. Έτσι, είναι τα παιδιά της ΔΕΗ. Της ΔΕΗ επάνω, μίλησα τώρα με τους τα παιδιά. Που ναι. Και προσπαθούν να δώσουν όσο το δυνατόν. Είναι τεράστια η γραμμή γιατί αυτή ξεκινάει από το πράγμα και φτάνει μέχρι και εγώ δεν ξέρω τι. Και δεν έχει πέσει μόνο αυτή, έχει πέσει και στη διαδρομή προς Χαλκιδική, προς Καλλικράτεια. Όλοι είναι έξω, ναι, είναι έξω ο κόσμος. Οι φίλοι μας ακούν γιατί μας παίρνουν τηλέφωνο, μας ακούν από το ραδιόφωνο κτλ. Πήρα τηλέφωνο τώρα. Πες ρε Γιάννη να μην τρέχουν κιόλας εκεί. Αυτό είναι σίγουρο, δεν τρέχουνε. Δεν τρέχουνε. Όταν εγώ έφυγα και κατέβηκα από την Περαία για να έρθω πιο μπροστά που κατέβηκα σήμερα. Είχε πρόβλημα τότε. Ήδη είχαν αρχίσει και κόβανε. Γιατί με τις πρώτες βροχές η άσφαλτος κάτω ήταν γυαλί. Δηλαδή πηγαίναμε με 20. Και αρχίσε και κόβανε και έβλεπε είχε κόσμο από το. Κόσμος μέχρι την Γκαρδία επάνω. Πηγαίνανε ο ένας πίσω από τον άλλον, σημειωτών. Και εμείς, σιγά σιγά, δεν γίνεται διαφορετικά. Οπότε λίγο προσοχή, παιδιά. Με πήραν τηλέφωνο τώρα από το κτήμα του Μυρονίδη. Ναι. Έχει γάμο, 2.000 κόσμος και είναι με τα κεριά. Κουρλίσω ο γαμπρός. Άσε να πας στη Δευκή, δηλαδή. Μήπως πέρασε από εκεί τίποτε κατά λάθος. Όπως σήμερα όχι. Γκαντεμπόσκυλο. Μέχρι την Κρήτη έφτασε στο γυμναστήριο του δάσκαλου. Αυτά. Συνεχίστε, παιδιά. Ένας φίλος μου στέλνει ένα μήνυμα και λέει να βγάλουμε σε προσκύνημα τα πιτόγυρα του κόκκινου όταν ήταν στη μονή επάνω στον Παΐσιο και έτρωγε αυτό στα κάστανα ο Παΐσιος και ο κόκκινος τα πιτόγυρα. Λες ρε εσύ να υπάρχει πιτόγυρο 20 ετών που να μην έχει χαλάσει. Φαντάζεσαι, ρε γιατρέ. Πιτόγυρο να μην έχει χαλάσει. Δεν τι θα ακούσουμε άλλο, ρε φίλε. Γιάννη, κάνε πιο συχνές παρεμβάσεις, αυτοί έχουν λογοδιάρια. Και ποιος λέει, α, για μας λέει. Θα σου δώσω ένα φάρμακο για τη λογοδιάρια. Θα σου δώσω ένα φάρμακο. Θα στουμπώσεις. Ναι, ναι. Τι άλλο παίζει. Τι άλλο να παίξει, να. Τι άλλο παίζει. Εξωαθλητικό. Ναι, εξωαθλητικό. Γιατί τώρα εξωαθλητικό, να είχαμε... Να ψάχνουμε ένα ψηλό ένα μήνα τώρα, ναι. Που να έχει τεχνικά χαρακτηριστικά καλά, ναι. Και τον θέλει ο προπονητής του ΠΑΟ και ένα ψηλό που να είναι και γρήγορος, να είναι και ταχύς, να ξέρει και μπάλα. Ιμπραήμοβιτς. Ναι. Το βάζω με το μέλι. Α, ναι, και λίγο μέλι. Το έχω. Να έχει και λίγο μέλι μέσα. Λίγο μέλι που να έχει απομείνει. Ένα ευρώ. Το έχεις βάλει όλο το μέλι. Το περισσότερο, ναι. Αυτό που έχει απομείνει. Τέσσερις ώρες πλενώνω. Θα ματρούω. Ναι. Μήπως να πάρω το σαμπουάν που πλήθηκα. Χέλμπολ, πώς το λέγανε. Χέλμπολ. Το πρώτο προφυλακτικό μου. Το τελευταίο ή μόνο. Το πρώτο προφυλακτικό. Το τελευταίο κάτι παίζει. Ξέρω εγώ, ρε φίλε, τι να πω. Δώστε καμιά ιδέα, ρε παιδιά. Φαγή, το κάστρο με έχει δει. Κάτι λέει, το μέλι. Να, το μέλι λέει. Λοιπόν, το μέλι που έρχεται στην κασίδα σου να βάλει. Ναι. Δεν είμαι, θα λέει, 12 θεϊστές, αλλά πολυθεϊστές. Λέει αυτός εδώ. Εξήγησε, γιατί δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Και δεν πιστεύουμε, αλλά προσπαθούμε να προσεγγίσουμε το θείο. Ποιο θείο. Τον όρο 12 θεϊστής μας τον έδωσαν οι χριστιανοί. Α, ο φίλος είναι 12 θεϊστή. Ναι, πολυθεϊστής λέει. Τι θα πει πολυθεϊστής, με παίρνει. Σε πολλούς θεούς, εντάξει. Δεν είναι, λέει 12 θεϊστής. Ανοίξε μου τώρα για να μην περιμένει ο κόσμος. 90, 90, 90, δεν μου λες.
Αυτό λέει, το λέμε εμεί, λέει 12. Εντάξει, το αν είναι δεν πολύ. Είναι, λέει, 12, ναι, δεν είναι μόνο 12. Είναι πολυθεϊστή. Ναι, είναι πολυθεϊστή. Ναι. Εντάξει, πολύ. Εντάξει. Είναι 12 η βασική θεή. Η βασική θεή είναι 12. Ναι. Άρα, και έχει και ένα πνευματικού μετά. Πάρα πολλού. Πάρα πολλού. Πού του θυμούνται, αν θα μου πει εμεί τόσου Αγίου έχουμε. Ναι. Τι έχει και ο χριστιανισμό, συγγνώμη Γιάννη. Πάντω ο Βενιζέλο. Πάρα πολλού. Κάπου είχα ακούσει τον Βενιζέλο που είπε ότι ο Άγιο Φανούρη δεν υπήρχε ποτέ. Είναι, λέει, ψεύτικο Άγιο. Έτσι είπε ο Βενιζέλο. Ε, υπήρχε. Υπήρχε για τις Αγιοφανουρόπιτες. Η Θεία μου σωτηρία έκανε. Ναι, ναι, ναι. Του κάνουν και τώρα. Ναι. Μια φορά είχα χάσει τα κλειδιά μου και κάνανε Αγιοφανουρόπιτα για να βρεθούν τα κλειδιά. Βρεθήκαν τα κλειδιά μετά τρεις μέρες. Έψαχνα εγώ σαν το δαίμονα να πούμε τα κλειδιά. Και τι λέει η Θεία Σωτηρία. Αυτό ήταν, λέει. Αν δεν έκανα, λέει, την Αγιοφανουρόπιτα, εγώ, λέει, σιγά μην έβρισκες, λέει, τα κλειδιά σου. Δηλαδή, ρε, σε ένα σπίτι 100 τετραγωνικών τρεις μέρες έψαχνα τα κλειδιά μου και αυτοί κάνανε Αγιοφανουρόπιτα. Άκου να δει καθυστερημένοι που είναι. Για να βρω εγώ τα κλειδιά μου. Και αντί να πούνε μπράβο, παιδί μου, έκανε τόσο μεγάλο κόπο να βρει τα κλειδιά σου που χάθηκαν. Πήρε το εύσημα Άγιος Φανούριος. Όχι, θέλω να μου πεις λίγο, πες τη Θεία Σωτηρία, θέλω στη Θεία Σωτηρία να μου εξηγήσεις το μηχανισμό με το οποίο λειτουργεί αυτό το πράγμα. Ποιο μηχανισμό? Που κάνεις τα φανουρόπιτα και πώς εμφανίζεται μπροστά σου το αντικείμενο, το απολεσθέν. Όχι, τα υλικά της Αγίου Φανουρόπιτα. Πώς γίνεται όμως για το βρίσκεις, με ποιο τρόπο γίνεται? Με ποιο τρόπο? Ναι, γίνεται αυτό, να το βρεις. Πόσο η φανουρόπιτα γίνεται? Ναι, και φανερώνει το. Ναι, το μηχανισμό. Το τρόπο. Ένας έψαχνε δουλειά 6 χρόνια ναι. Και στον τρίτο χρόνο έκανε η γιαγιά του Αγιοφανουρόπιτα. Ναι. Πέθανε η γιαγιά του. Μετά από 3 χρόνια ξαναβρήκε δουλειά, βρήκε αυτός δουλειά και ξέρεις τι είπανε. Είχαν βάλει μέσα ένα βουλευτή, είχε κατουρισμένες από τον πατέρα του κατουρισμένες ποδιές και στο τέλος ξέρεις τι είπανε. Ότι του βρήκε τη δουλειά ο Άγιος Φανούρης. Σωστός. Τι να πω, ρε φίλε, αυτά είναι αδικίες της ζωής. 2-31-0-90-90-90. Λοιπόν, έχεις ήδη δύο φίλους. Ναι. Με έχουν πάρει τώρα τηλέφωνο από Ασπροβάλτα. Ναι. Όσοι φίλοι κατευθύνονται προς Καβάλα, Ασπροβάλτα κτλ. Ναι. Δεν υπάρχει φως εδώ και πάρα πολύ καιρό. Υπάρχει βροχή, αστραπές. Μόνο η Εγνατία οδός έχει φωτισμό. Δηλαδή, όποιος πάρει από την κάτω μεριά, ναι. Όπως πάει, όπως πάρει τον παλιό δρόμο δηλαδή κτλ. Και μέσα στην Ασπροβάλτα, δεν υπάρχει ρεύμα. Εντάξει, να προσέχουν λιγάκι οι φίλοι. Όσο για τον Άγιο Φανούριο, ανακαλύφθηκε η εικόνα του το 14ο αιώνα. Πού ήταν? Στη Ρόδο. Γι' αυτό είναι και πολύ ούχο τη Ρόδου. Εντάξει. Ρόδο είναι, ακριβώς, είναι. Ακριβώς. Πάμε στους φίλους που περιμένουν άδικα. Και χωρίς φανουρόπιτα. Καλημέρα. Γεια σου, Ραπ. Γεια σου, φίλε. Ανοιχτές οι γραμμές, ναι. Περνώ, εξήσιμε. Γεια σου, έξι. Γεια σου, έξι. Κάνε καμιά για φανουρόπιτα, πας και σε φανερώσει και ένα πρωτάθλημα εκεί πέρα. Ναι. Εντάξει, Ραπ, το που λέει στην ώρα του όλα, θα με φανερώσει. Να σου φανερώσει, λέγε Σοφιά. Γιατί μόνο με αγιοφανουρόπιτα θα δεις γήπεδο εσύ από το τσικουραρά τον τίγρη, να πούμε. Γιατί, ναι. Ρε, γιατί. Πες τη Θεία Σωτηρία να κάνει μια φανουρόπιτα στο Μίγερ, βάζει και βρει κανένα πέφτη. Ναι. Λέγε, φίλε. Ναι. Πες το, έχω βρει, έχω κάνει τον προγραμματισμό μου, έχω κάνει τις μεταγραφές μου, πάμε για πρωτάθλημα. Έχω τον καλύτερο προπονητή στην κατηγορία και πάμε για πρωτάθλημα. Ξεκάθαρα. Τώρα θα το πάρουμε, δεν θα το πάρουμε. Είμαστε νομίζω το πρώτο φαβορί, λόγω προπονητή. Έτσι. Λοιπόν, εγώ σε πήρα πιο πολύ γιατί προχθές άκουσα από έναν άνθρωπο, ας πούμε, που λέει ότι είναι και γιατρός, ότι ο ΠΑΟΚ έχει, όχι ο ΠΑΟΚ, συγγνώμη, ότι η Κεντρική Μακεδονία έχει 3,5 εκατομμύρια πληθυσμό. Πόσα εκατομμύρια έχει η Κεντρική Μακεδονία πληθυσμό? 3,5 εκατομμύρια, έτσι είπε όλος ο γιατρός στην εκπομπή σου, ας πούμε. Από πού ρε φίλε, κάτσε να τις πάρουμε τις πόλεις μία-μία, μισό λεπτό. Όχι, εννοείται δεν έχει. Η Μακεδονία είναι 2,5 εκατομμύρια. 19.000 μόρια πανελλήνιες. Και λέω ότι η Κεντρική Μακεδονία έχει 3,5 εκατομμύρια πληθυσμό. Ναι. Και έβγαλα, ας πούμε, το λαό του ΠΑΟΚ μεγαλύτερο από το λαό της ΑΕΚ. Να τα κάνουμε μαθηματικά. Η ΑΕΚ είναι από το Σουφλί μέχρι το Γαϊδουρονήσι. Ο ΠΑΟΚ είναι από το Αγρεβενά μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, θες να πεις ότι η ΑΕΚ είναι όλη της Ελλάδος ενώ ο ΠΑΟΚ είναι συγκεκριμένα σε κάποιους νομούς? Αυτό θες να πεις? Ξεκάθαρα. Ο ΠΑΟΚ είναι από τα Αγρεβενά μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Η ΑΕΚ είναι όπου υπάρχει ελληνισμός. Α, έτσι, Εντάξει. Δεν πάει έτσι το αυτό που λέει. Έχω λάθος πουθενά. Τώρα, κοίτα, δίστανται οι απόψεις σχετικά με το πώς είναι περισσότεροι οι αεξίδες ή οι παοξίδες. Δίστανται οι απόψεις. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ σαφή εικόνα 100% δεν έχω. Η αλήθεια είναι έτσι. Δεν υπάρχει καμία σοβαρή. Η αλήθεια είναι ότι, άκου λίγο. Κάποια περιοχή προσφυγική της Κατερίνης. Η Κομωτινή, η Αλεξανδρούπολη, ο Εύρος. Κοζάνη, Πτολεμαίδα. Κοζάνη, η Μαθία κτλ. Είναι τουλάχιστον 20% εξίδες εκεί πέρα. Και άμα πας κάτω από τα Τέμπη, ακούνε Παγκουτσί και τον κοιτάνε λες και είναι η Ακρόπολη, λες και είναι αξιοθέατο.
Το 2012 με ενημερώνει ο Χιλιτίδης, ο Κεντρική Μακεδονία, μαζί με τη. Όχι. Όλη η Μακεδονία είμαστε κοντά 2,5 εκατομμύρια. Κοντά. Πλησιάζουμε. 2,5 εκατομμύρια, έτσι. Ναι. Το πολύ. Ναι. Άμα βάλεις μέσα ότι οι μισές είναι γυναίκες, έτσι. Δεν βλέπουν μπάλα. Ενώ οι άντρες που βλέπουν μπάλα ξέρουν να πούμε. Ναι. Εννοείται πως όχι. Αλλά ας πούμε ότι όλη η Ελλάδα. Δηλαδή μια γυναίκα που βλέπει μπάλα μαζί με τον κόκκινο. Έτσι. Τι καταλαβαίνει, λοιπόν, η γυναίκα, Ελλάδα, τι όπως... είναι 5 εκατομμύρια. Αλλά στοίχημα άμα παίξει, θα τη διαλύσει, θα τη πάρει και τις χιλότες. Ναι. Λοιπόν, κοίτα, εγώ δεν έχω κανένα καηλέ, ας πούμε, να αποδείξω ότι ο λαός της ΑΕΚ είναι μεγαλύτερος από το λαό του ΠΑΟΚ. Άμα κατέβεις από τα Τέμπη, θα το καταλάβεις και εσύ, δηλαδή, και ο καθένας. Δηλαδή, δεν χρειάζεται. Δηλαδή, ρε παιδάκι μου, για να καταλάβω, αν πάω στην Τρίπολη, θα συναντήσω αεξίδες, λες, και παοξίδες, δεν θα συναντήσω. Αυτό με το τουφέκι. Δηλαδή, αν πάω στην Πάτρα, αν πάω, ας πούμε, στο Αίγιο, αν πάω στον πύργο της Ηλίας, αν πάω στη Σπάρτη, αυτά μου λες τώρα εσύ. Αν πάω στη Θήβα, αυτό μου λες. Δεν θα συναντήσω παόξι. Εγώ δεν κατεβαίνω καν μέχρι εκεί κάτω. Άμα πας στη Λάρισα, στο Βόλο, στα Γιάννενα, στην Άρτα, στην Πρέβεζα, δεν θα βρεις ούτε με... Κάτσε ρε φίλε, δηλαδή, στο Βόλο θα πάω. Στο Βόλο θα πάω. Θα βρω αεξίδες και δεν θα βρω παοξίδες. Κοίτα, θα βρεις παοξίδες ίσως, βορειοελαδίτες όμως, που κατεβήκα στο Βόλο για να... Για τις δουλειές τους, για να τις... Α, κανένα δάσκαλο δηλαδή. Μάλιστα. Κανένα γιατρό, κανέναν επιστήμονα. Μάλιστα. Καλά ρε φίλε. Διαφωνείς ρε Ραπτόπουλε. Κατέβηκες εσύ ποτέ, ας πούμε, κάτω από τη Ατατέμπη και βρήκες παοξίδες πάνω από 1-2% σε καμιά πόλη? Τι να σου πω τώρα. Εγώ, να σου πω τώρα. Στη Χαλκίδα που πήγα είχε πιο πολλούς αεξίδες. Στη Βόρεια Εύβοια που πήγα είχε πιο πολλούς αεξίδες. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα. Κατερίνες και τα λοιπά από εκεί και κάτω, να σου πω, Γιάννενα, έχει πολλούς παοξίδες στα Γιάννενα. Γιάννενα έχει όντως πάρα πολλούς παοξίδες. Πάρα πολλοί παοξίδες στα Γιάννενα. Έχει φοιτητές εκεί. Φλόρινα έχει πολλούς παοξίδες. Γρεβενά έχει πιο πολλούς παοξίδες. Άμα τα πάμε δηλαδή... Γρεβενά είναι Βόρειο Ελλάδα ρε Ραπτόπουλε. Ναι. Γρεβενά είναι Βόρειο Ελλάδα, εννοείται πιο πολλούς. Σιάτιστα και τέτοια, Καστοριά. Εννοείται ρε Ραπτόπουλε, εκεί πέρα έχει πιο πολλούς. Αλλά τι σου λέω. Ότι ο ΠΑΟΚ είναι η ομάδα της Βορείου Ελλάδας. Η ΑΕΚ είναι η ομάδα της προσφυγιάς. Όπου υπάρχει πρόσφυγας από τα Τέμπη και κάτω είναι σίγουρα εκτής. Και στη Βόρεια Ελλάδα το 20% των προσφύγων είναι εκτίδες τουλάχιστον το 20%. Δηλαδή σε κάτι πόλεις όπως τη Βέρεια, τη Βδολεμαΐδα, τη Δράμα, τον Εύρο θα βρεις 20-30% εκτίδες εκεί πέρα. Καβάλα είναι ΠΑΟΚ. Εννοείται όλες αυτές τις μεταφράσεις. Και αμέσως μετά είναι. Μετά, οι Καβαλιώτες μετά τον ΠΑΟΚ είναι Παναθηναϊκοί. Έχει πολλούς, έχει αεξίδες, πολλούς η Καβάλα. Καβάλα αεξίδες δεν είναι. Αλεξανδρούπολη, ας πούμε, Βέρεια. Η ΑΕΚ είναι δεύτερη δύναμη, ξεκάθαρα. Έκλεισες, καλημέρα. Επόμενος γιατρός, λέω. Γιατρέ, πώς το βλέπεις? Σου γράφουν στο Instagram, σου λένε ιστορίες. Διάφορα. Σου στέλνουν χαιρετίσματα. Όλοι. Κορίνα, ακούει? Όχι, Κορίνα. Κοιμάται η Κορίνα. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους δίπλα, καλημέρα και στα κοινά. Έλα ρε γιατρέ από τη Βιέννη. Για πες μας εκεί, τι προσκυνάνε στη Βιέννη. Έβαλε την πρίζα για να βρω του Μότσαρ να πούμε τις κάλτσες, για λέγε. Βεβαίως. Το πρώτο είναι το μπλουζάκι του Αλέφαντου. Το μπλουζάκι του Αλέφαντου. Ωραίος, ναι. Μετά πάμε στο σκουφί του Ντρούλινγκ. Το σκουφί του Ντρούλινγκ. Ναι, είναι για προσκύνημα αυτά, έτσι. Σαφέστατα. Ναι. Μετά θέλουμε ένα χειρόγραφο από την εξήγηση για το Πυθαγόριο θεώρημα από τον Τζόρταν. Από τον Τζόρταν. Αυτό. Τι παιδί. Ναι. Και το καλύτερο κατ' εμέ είναι το κερδισμένο δελτίο με Ίντερ Τούρκου Τούρκου. Ίντερ Τούρκου Τούρκου. 0-1 γκολ. 3-3 το αποτέλεσμα. Όχι, είχε δείξει παραπάνω νομίζω. Ναι. Εκεί πάντως που ψοφάω με τον Γρηγόρη είναι όταν δίνει, πραγματικά παίρνει αυτή τη μεταλλική φωνή όπως λες. Κάνει τη φωνή ερωτική, ναι. Τα ψαγμένα, τα... Ότι είναι ψαγμένος, ότι είναι σιγουράντζας και τέτοια, ναι. Κάτι κουτσοχώρια στη μέση του πουθενά, ξέρω εγώ, στη Β' Φιλανδίας, που λέει «Under 7 corner, όποιος κατάλαβε, κατάλαβε». Ναι, όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Και είναι κάτι ομάδες... Τι παραμυθάντζες. Κάτι τρομερά τέτοια πράγματα. Αν ακούει ο Γρηγόρης, καλές διακοπές να έχει ο άνθρωπος. Ο Γρηγόρης κοιμήθηκε εδώ την πρώτη ώρα της εκπομπής. Ο Γρηγόρης έχει φαγούρα στη μύτη τώρα. Άσε τώρα να ξεκουραστεί, γιατί και αυτός δεν είχε εύκολο χειμώνα. Τώρα πλάκα κάνουμε. Δεν είναι, δηλαδή η ζωή όλων μας, όλο και κάποιο αγκάθι θα έχει, όλο και κάποιο ζόρι θα έχει.
Όλοι έχουμε και κάτι δυσκολία, εντάξει. Έγινε. Εσύ πότε φεύγεις Κώστα για διακοπές? Εγώ φίλε θα πάω στη Θάσο επί καμιά 8 μέρες, ετοιμάζει το μαγαζί τώρα ο ναι, Χατζινάκος, φέβησαι, πρέπει να είμαι εκεί να οργανώσω, μαρμίτα θα λέγεται, στέκι πρέπει να γίνει, μου τύχε και μια δουλειά άλλη τώρα με κάτι αργούς, ή να κάνω μια δουλειά με κάτι αργούς σε Θεσσαλονίκη, πολύ αργούς. Δεν θα πάω στη Θάσο 8 μέρες καβάλα, θα γυρνάω γύρω γύρω, εδώ κοντά θα είμαι. Μπορεί να τραβηχτώ κάνα δύο μέρες και μια Χαλκιδική εκεί σιγά, να πάω στη Σπάουλα τον αδερφό εκεί, έχει ένα ωραίο στούντιο εκεί στη Σικιά. Κοντά το Κόρδομπα έχει πέσει μηχανή. Μέχρι 3 εβδομάδες ακόμα σίγουρα. Πώς? Μέχρι πότε έχεις εκπομπή? Εγώ μέχρι 5 Αυγούστου 4. Μπορείτε? 5 Αυγούστου 4 Αυγούστου. 5 Αυγούστου 4 έγινε. Λοιπόν, καλό Σαββατοκύριακο Αγουστόδου, παιδιά, και έτσι τέτοια θέματα για να γελάμε. Με το Κάστανο του Παΐσιου, τι άποψη έχεις? Εγώ θυμάμαι το Χάρι Κλίν που έλεγε για το αχτένιστο Κάστανο του Κοσκοτά, το θυμάσαι αυτό? Α, του Κοσκοτά τι να προσθέσεις. Άμα το θυμάται, το χειλητήρι, άμα έχει το ηχητικό. Χειλητήρι θα το θυμάται. Με το αχτένιστο Κάστανο. Άμα το θυμάται, το βάζει, θα καταλάβει τι εννοώ. Ναι. Λοιπόν, χαίρετο παιδιά. Να σε καλά, Άρα αυτό που λέω θα πας πάλι στο μεσημέρι για μπουγάτσα. Σιγά, δεν μ' άρεσε το χωριό. Πλήξη με πιάνει. Αφού σήμερα έφερες και τον βελονιστή γιατρό, φέρε από Δευτέρα και τον ορολόγο Φίστα, γιατί λέει, στο τέλος λέει, η ιατρική εκπομπή θα κάνεις. Πείτε τους καλεσμένους στο γάμο να αρχίσουν το χούφτεμα στο σκοτάδι. Θα κερδίσουν χρόνο. Καλησπέρα, λέει, είμαστε 4 άτομα σε ένα τσιπουράδικο ραπτόπουλο και ακριβώς δίπλα μας είναι μια παρέα γυναικών κοντά στα 50, που είναι και μέτριες. Και μας κάνουν παιχνίδι. Τι να κάνουμε, να μπούμε? Μετά από κάνα δυο ποτά θα μπείτε. Ναι, να δω πώς θα βγείτε από εκεί μέσα. Ραπ, κάτσε μπροστά στο μικρόφωνο, δεν σε ακούμε. Πες τη θεία Σωτηρία να σου κάνει καμιά φανουρόπουτα στο Μίγερ Μπάτσεβιλ και κανένα παίκτη. Διάλογο κόκκινο με Κοσμόπουλο για αυτό Ηρακλή. Ζητάει 170. Στην Κύπρο είχα για προσκύνημα, λέει, τα σανδάλια του Παΐσιου. Ναι, ρε, τα πέδιλα. Παντόφλες. Λοιπόν. Ραπτόπουλε, βρες τα νύχια που έκρυψε στο στούντιο, να τα κάνουμε επίχρυσα. Θα πουλάς το πόδι σου. Τέτοιο ήταν. Μπήκε ο άνθρωπος να πούμε να πάει στην Ισπανία. Μπήκε μέσα στο αεροπλάνο. Πώς θα πήγαινε, με το καράβι? Μπαίνει στο αεροπλάνο, τα γνωστά. Ο κυβερνήτης κύριο Στάδε σας καλωσορίζει από τις πτήσεις της Ιμπέρια με προορισμό τη Μαδρίτη και δεν συμμαζεύετε τα καθίσματά σας στην ορθία θέση και μην καπνίσετε μέχρι να σβήσει φωτεινή ένδειξη κτλ. Κτλ. Και τσουπ, αχτέρα συνόδος. Παρακαλώ, του λέει, δέστε τη ζώνη σας μέχρι να ακουστεί ο χαρακτηριστικός ήχος. Αυτός δεν άκουσε, γέρος άνθρωπος. Αντί να δέσει τη ζώνη, έλυσε το παντελόνι. Τι ήθελε και αυτή δηλαδή να σκύψει, να του τη δέσει. Σπάει ο διάολος στο κοδάρι, του πέφτει το αεροπλάνο στο κενό, του πέφτει και αυτή ανάμεσα στα σκέλια. Τι να πρωτοκολλάει το άνθρωπο. Τη ζώνη, το παντελόνι του ή την αεροσύνοδο. Έτσι άρχισε το κακό. Στον αέρα. Έρωτας του αέρας, ρε παιδί μου. Πώς λέμε να πούμε σαλάμι του αέρας. Αεροπλανικό, αεροβόλο, αερογάμι. Τέτοιο ήταν. Μετά τον αέρα. Το ειδήλιο συνεχίστηκε στην Ανταλουσία. Είχαν πάει εκεί με πούλμα να προσκυνήσουν τον τάφο του ανταλουσιάνικου σκύλου του Μπουνουέρ. Να είχε μια κιθάρα στο ημίφος Νακλόργα, κάτι εχμαλωτισμένα πουλιά από εκεί. Δεν πεταγόμαστε στον Ελαιώνα να κατουρίσω που τα κρατάει από το αεροπλάνο, του λέει αυτός. Και δεν πάνε, του λέει αυτό. Και πήγα. Τη βγάζει ο άνθρωπος να κατουρίσει. Τη βλέπει αεροσυνοδός, του λέει είναι μικρή. Μικρή και 30 φιλένια. Μπορώ να την κρατήσω στην παλάμη μου σαν να χταίνει στο κάστανο. Ξέρετε εσείς που είναι τώρα τα χταίνει στα κάστανα. Ναι. Είμαι βαθιά συγκινημένος, λέει αυτός. Το τεινάζει, το κάσταν και τα αφήνει στην παλάμη. Class, could I have your attention, please? Thank you. Λοιπόν, το κουτάκι που χτύπησε τον Ίμιτς μπορεί να προσκυνήσουμε. Ναι. Αν με έβγαζε τον ΠΑΟΚ πρώτο στα play-off, θα μπορούσαν να πούν τους ΠΑΟΞίδες, ναι. Τι να προσκυνήσουν τώρα? Ένα γάβρο από τη Στούμπα στα, ναι, τα ψάρια εκεί. Το κολάρο του Κασιαμπή. Ναι. Να προσκυνήσουν ένα κλειδί. Θα είναι ιστορικό. Ή τα χαμένα δελτία των Αριανών. Το πρώτο χαμένο δελτίο. Καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Έλα, καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα και στο γιατρό. Καλημέρα. Την κοτσίδα του Σαουρίδη.
Τι προσκυνήσουν οι σουπεράδες. Λέγε φίλε, ναι. Η μπάλα που σκόραρε τελευταία φορά ο Κλάους. Δεν υπάρχει αυτή, ρε. Ναι. Το τελευταίο γεύμα που έφαγε ο Κόκκινος στην Παλή. Ακούς, και το εισιτήριο του τελικού που πήγε ο Κόκκινος με τον Ηρακλή. Ναι. Τι λέει ραπ, την Παοκάρα πώς τη βλέπεις? Την Παοκάρα, κοντά στην πρώτη τριάδα του πρωταθλήματος. Μπα, φίλε, δεν βλέπω φως στο τούνελ. Γιατί ρε φίλε, στο μούχτι το πάει ο Πάοκ, γιατί? Πώς ρε φίλε, χωρίς χαφ που θα πας τώρα? Θα πάρει ρε φίλε, ένα ψηλό ψάχνει να βρει εδώ και ένα μήνα, που να ξέρει και μπάλα. Ψηλό και εγώ ρε φίλε, ένα 90. Ξέρω εγώ. Ο Μπαλάφας άμα ήταν 2-3 χρόνια πιο μικρός, θα τον πέρανε από τη Βέρα, τον φέρανε εκεί πέρα. Ψηλός είναι κι αυτός. Ξέρω εγώ. Τι να σου πω. Δηλαδή δεν βλέπεις πολλά πράγματα, Γενικά φέτος τα πράγματα είναι πάρα πολύ ρηχά. Τι να ασχοληθείς, τι να κάνεις τώρα, ποιο ελληνικό πρωτάθλημα. Εδώ πάνω Ηρακλής ανύπαρκτος, Άρης ανύπαρκτος, ΠΑΟΚ ανύπαρκτος. Γεια σου φίλε, μου ρίχνεις την ακροαματικότητα. Επόμενη γραμμή, δεν έχεις να προσφέρεις τίποτα. Έλα φίλε, ναι. Καλημέρα Ράπη. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα στο γιατρό, καλημέρα. Τα ροδάκινα του Παΐσιου πουλάνε περισσότερο από τις μεταγραφές του ΠΑΟΚ, να έχετε υπόψη σας. Έλα. Ραπ, ξέρεις τι πρέπει να βγάλεις έτσι για προσκύνημα. Για πες. Όταν παραδώσει το Κόρντομπα πνεύμα, να το βγάλεις για προσκύνημα. Φίλε, το Κόρντομπα δεν ξέρω πόσο θα το κρατήσω ακόμα, πόσο θα αντέξει δεν ξέρω. Αλλά όταν θα το πάω, όταν θα το πάω για οριστική διαγραφή, δεν θα το πάω εγώ. Θα στείλω άλλο να το πάει. Ναι, κατάλαβα. Δεν θα το πάω. Γιατί θα σου λείψει. Αυτό θα μου πει. Το Κόρντομπα ήταν ο καλύτερος μου φίλος. Ξέρεις τι διάλογο έχω κάνει με το Κόρντομπα. Αυτό λέω, θα σου λείψει, αυτό λέω. Έχω βγάλει μέσα εκπομπές, έχω γράψει εκπομπές. Θέλω να ρωτήσω κάτι τον γιατρό. Μπάστε, δεν ξέρω αν είναι η ειδικότητά σου. Αν μπορώ, αφού δεν ξέρω αν είναι η ειδικότητά σου. Ναι. Ανέβρισμα στο κεφάλι. Ναι. Πώς μοιάζει, είναι σαν μικρό καρμπαλό, τι είναι αυτό? Όχι, το ανέβρισμα γενικότερα είναι, θα έλεγα, μία ανάμεσα στους... Στο κεφάλι, ναι, ναι, ειδικά στο κεφάλι. Γενικά τα ανεβρίσματα είναι ίδια υφής, έτσι, είτε πρόκειται για, ας πούμε, αορτής, ίδια είναι. Ναι, στην κοιλιά, ναι. Είτε οπουδήποτε, το ανέβρισμα σημαίνει μία, ναι, ένα φουσκωματάκι, θα έλεγα, του τυχώματος της αρτηρίας, με αποτέλεσμα να υπάρχει, ναι, διέξοδος του αίματος σαν ένα, ναι, φούσκο, εντάξει, αλλά... Είναι ένα ανέβρισμα που σημαίνει ότι μπορεί να σκάσει αυτό, να αραγεί δηλαδή κάποια στιγμή. Ναι, είναι σαν ένα μικρό καρούμπαλο δηλαδή στο κεφάλι. Όχι, αφορά αρτηρία, αφορά τείχομα αρτηριακό δηλαδή, δεν έχει να κάνει εξωτερικά δηλαδή. Γιατί έχω κάτι στο κεφάλι έτσι σαν ένα μικρό καρούμπαλο. Όχι, δεν είναι αυτό, όχι. Εξωτερικό δηλαδή. Δεν είναι. Το ανέβρισμα είναι μέσα στο κρανίο. Μέσα ρε είναι. Δεν είναι. Μέσα είναι. Δεν το βλέπεις. Όχι. Άμα δεν αφορά κάνεις εξέταση, δεν το βλέπεις. Όχι. Και έχω ένα καρούμπαλο στο κεφάλι. Καρούμπαλο. Το έχω χρόνια. Ναι. Δεν ξέρω, μικρό είναι. Μπορεί να το δεις με ένα συνάδελφο χειρουργό αυτό να το δει. Οκ. Ναι. Κατάλαβα. Μη φοβάσαι. Έγινε, ευχαριστώ. Να σε καλά. Δεν πρέπει να φοβάται τώρα. Αυτό ήταν ένα λείπωμα. Μπορεί, ναι. Ας το βγάλει. Το σημειάκι του βοηθού από τον τελικό του Βόλου να προσκυνήσουμε. Τα γρεβενά είναι 70% πάω γιατί εκεί είπα τους φυλακόβιους, λέει, στο Φελί. Ποιο είναι το Φελί, δεν ξέρω. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα, εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Παντόφλας από Μαγνησία, καλησπέρα. Καλώς το. Καλησπέρα. Γεια σου, Παντόφλα. Τι κάνετε? Περιμένω να με πάρει τηλέφωνο και ο Σαγιονάρας. Λοιπόν, αυτά είναι του φίλου σου, του Καμόρα, έτσι με έβγαλε εκείνος, δεν ξέρεις. Παντόφλας έβγαλε. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν. Ήθελα να ρωτήσω τον γιατρό. Γιατρέ, ναι, εδώ και 5 μήνες δουλεύω 31 μέρες νύχτα. Δεν κοιμάμαι δηλαδή τα βράδια. Ναι. Νυχτοφύλακας. Μάλιστα. Αυτό, δηλαδή αν το κάνω για καιρό ακόμα, έχει επιπτώσεις σοβαρές? Ναι, νομίζω έχει, αλλά δεν θα φανούν άμεσα. Δηλαδή
Δεν ξέρω τις επόμενες 2-3-5 μήνες. Αλλά νομίζω αν γίνει συστηματικά δηλαδή για μια ζωή, νομίζω ότι τα επόμενα 5-10 χρόνια θα έχουν αλλάξει πολλά πάνω. Τι θα πάει δηλαδή. Σακούλες στα μάτια, σαν τον Χρήστο Πάρο. Ναι, γενικότερα οι αντοχές του και σαν οργανισμός. Ε, άμα κοιμάται τη μέρα. Δεν είναι ο ίδιος ο ύπνος. Γιατί? Γιατί ο ύπνος του βραδινός είναι πολύ πιο αποδοτικός και πιο σωστός. Πιο καλός δηλαδή. Πιο καλός. Ναι, ναι, κατάλαβα, κατάλαβα. Ναι, ναι. Ωραία, ωραία. Σε ευχαριστώ σε αυτό να το θέμα. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω τον Κώστα. Κώστα, θέλω να σε ρωτήσω τη γνώμη σου για το θέμα του προπονητή του ΠΑΟΚ. Ναι. Θεωρείς ότι, γιατί εγώ νομίζω ότι αν κρατούσαμε τον Ίβιτς θα ήταν καλύτερα. Αφού σας έκλασε ο Ίβιτς. Ναι, άλλο λέω. Εσύ θεωρείς ότι η γνώμη σου, ο Ίβιτς θα ήταν καλύτερα να έμενε ή αυτός είναι καλύτερος. Τον Ίβιτς εγώ ήθελα. Και εσύ, δηλαδή θα λέμε Ίβιτς και θα κλαίμε κανονικά. Αφού γίνατε μικρούλιδες. Και ένα τρίτο, όσον αφορά για το προσκύνημα, σου έχω ήδη μια πρόταση έτοιμη, να ξέρεις. Ναι. Σαν γκουρού που είσαι των FM και των αθλητικών, φίλε, ναι. Βγάλε την καράφλα μια φωτογραφία, πώς θα ρέτεινε και θα γίνει χαμός. Εντάξει, τώρα λέμε για αντικείμενα. Ναι ρε φίλε, δεν έχει σημασία. Για αντικείμενα. Αντικείμενο δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Λοιπόν, καλό βράδυ και σε ευχαριστώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Το κάγκαθο του κόκκινου. Να το πούμε για προσκύνημα. Γιατί. Σημαντικό κομμάτι. Καλημέρα. Καλημέρα. Έλα φίλε. Τι κάνεις. Μια χαρά. Έλα ρε ρα. Είμαστε εδώ Βουλγαρία. Από Βουλγαρία σας παίρνουμε τηλέφωνο. Στη Βουλγαρία τι κάνετε φίλε. Εδώ σπουδάζουμε. Είμαστε τέσσερις γιατροί και σας ακούμε. Σπουδάζετε στη Βουλγαρία. Τι ανεπιτρέπετε. Ιατρική σπουδάζουμε. Ιατρική στη Βουλγαρία. Δηλαδή, ναι. Σκολικοειδίτα, πεθαίνεις άμα κάνεις. Ναι. Δεν είναι έτσι όπως θα λες. Στη Βουλγαρία η ιατρική. Πολύ καλή κιόλας. Η ιατρική στη Βουλγαρία. Μάλιστα. Ναι. Καλά, δεν σε πήρα γι' αυτό. Σε πήρα να σε πω ότι μόνο ΠΑΟΚ. Ναι, καλή και στη Σόφια πάνω ΠΑΟΚ. Δεν είμαστε Σόφια, είμαστε Φιλιππούπολη, εγώ είμαι πιο πάνω. Αλλά και η Σόφια γεμάτη ΠΑΟΚΣΥΔΕΣ είναι. Δηλαδή, έχει ιατρική σχολή στη Βουλγαρία. Φυσικά. Θα πει στην Ελλάδα, γιατί να μην έχει τη Βουλγαρία. Σωστό. Δεν περάσαμε στην Ελλάδα και δεν. Ναι, είναι μια πιο προηγμένη χώρα, πιο ανάπτυξη έχει. Σωστά. Καλύτερο φορολογικό. Έχει μεγάλη ανάπτυξη, πραγματικά. Ναι. Λοιπόν, είμαστε εδώ από Πτολεμαίδα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα και είμαστε όλοι παοξίδες. Σε ακούμε κάθε βράδυ. Δεν μου λέτε ρε καθάρματα, όταν πάρετε με το καλό το πτυχίο. Θα βάλετε. Δεν γυρνάμε Ελλάδα. Ναι, όταν με το καλό πάρετε το πτυχίο. Γιατί πολλοί γιατροί, εγώ που πάω, γράφει εκεί στον τοίχο να πούμε, έχει ένα. Πώς το λένε, το δίπλωμα είναι από την Αγγλία. Ειδικευτή σας κτλ. Εσείς θα πείτε ότι το πήρατε από τη Βουλγαρία. Φυσικά και θα το πούμε. Θα το έχετε και κορδανισμένο. Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, ρε. Φυσικά, εδώ και δύο χρόνια. Εδώ είμαστε εμείς. Είναι στην Ευρώπη η Βουλγαρία. Εμείς είμαστε. Α, είμαστε κι εμείς, ναι. Για πείτε ρε καθάρματα. Τίποτα. Αυτά. Μόνο πάω. Πάω και εκδρομές. Πάω και εκδρομές. Πάω και εκδρομές. Πάμε παντού. Βόλο, παντού θα πάμε. Στο Βόλο πήγατε. Πήγαμε, ναι. Πήγατε, αλλά οι Σέρβοι καθάρισαν στο ξύλο. Εσείς από πίσω ήσασταν. Καλά. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Οι Σερβοδολοφόνοι ήταν απάνω. Πώς τους λένε. Τώρα, οι Παρτιζάνοι ήταν. Ναι. Τους φίλους μας να ανέβουν. Από πού περνάνε, μήπως ξέρεις, περνάνε μέσα από τη Σόφια. Ποιος. Οι Γάβροι, τα πούλμαν τροπού δεν περάσουν για τη Σερβία. Από Σκόπια. Μήπως ξέρεις το δρομολόγιο. Αν είστε μάγκες, να πάτε στο Ολυμπιακό Σπαρτιζάν με τους Παρτιζάνους. Μην κάνετε σαν τους Χρυσαυγίτες στην Κροατία. Στο Καραϊσκάκι κάνανε οι Χρυσαυγίτες μαγκές και στείλανε εκεί τους τζαμπατζίδες στο Γαλανόλευκο Φάρου και τους κάνανε μπάουλο στο ξύλο οι άλλοι. Του κλέψαν και την τρομπέτα του αλλού. Εμείς πάμε παντού. Και δεν έβαλε από την τσέπη του λεφτά πάρει τρομπέτα, η ΕΠΟ του την πήρε την τρομπέτα. Εμείς δεν είμαστε εθνικοί, εμείς είμαστε ΠΑΟΚ. Εσείς είστε πάω καλά, μα είστε μάγκες και είστε και νέοι και έχετε αυτό. Πάτε με τους Παρτιζάνους στο Καραϊσκάκι. Εκεί ο λαός του ΠΑΟΚ θα μετρήσει. Εκεί ο λαός του ΠΑΟΚ θα μετρήσει. Αλλά εδώ από το Καφτατζόγλιο δεν πάτε. Θα πάτε στο Παρτιζάν, δύσκολο σε βλέπω. Παρτιζάν φυσικά για να πάμε. Τώρα μας αφήσουν οι Σέρβοι να πάμε μαζί τους, θα πάμε και με τους Σέρβους. Τι θα κάνετε? Άμα μας αφήσουν οι Σέρβοι, θα πάμε και με τους Σέρβους. Οι Σέρβοι. Θα τα εισιτήρια. Ναι. Χαμός θα γίνει, χαμός. Δεν κοιτάτε να περάσετε κανένα μάζεμα με καθάρματα. Να πάρετε καμιά καλή ειδικότητα να πάρετε. Τι ειδικότητα θα πάρετε? Τελειώνουμε, ραφ, τελειώνουμε. Τι ειδικότητα παίρνετε? Ογκολογία. Τι είπε?
Ογκολογία. Ναι. Τα, όλοι, είστε... όλοι. Όχι, όχι, όχι στην Ελλάδα. Όχι, ένα θα γίνει παιδίατρος και ο άλλος θα γίνει καρδιοκυρούργος. Α, θα είστε επεμβατικ... Ελβετία, επεμβατικοί γιατροί δηλαδή. Επεμβατικοί εννοείται. Ογκολόγος δηλαδή θα βγάζεις από το έντερο το βρικόλακα και τον πας στο αυτό για ανάλυση. Μάλιστα. Άρα μπράβο, έτσι. Να χαρώ έτσι. Το φίλο μου. Έτσι. Καλή υπομονή. Καλή υπομονή, παιδιά. Θα ακούμε κάθε βράδυ. Καλή υπομονή. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, φιλιά. Και όχι μαγκές. Διάβασμα. Κοίτας, θα φύγουν στο εξωτερικό με τα παιδιά. Ογκολογία. Πάνε και στην Παρτίζα. 22 χρονών τώρα αυτή, στα 42, μόλις βγάλουμε εμείς τους όγκους. Θα πήρε αυτό που λέει, θυμάσαι στο χειρουργείο. Σε είχα πάρει τηλέφωνο πριν 20 χρόνια. Μην φοβάσαι, δεν είναι τίποτα. Έφυγε 3 χρόνια ζωή ακόμα, στα 72 για. Την κουκούλα του κλουκφ κλουκφ κλαν που λέει ο κόκκινος να εκθέσετε. Κλουκφ κλουκφ κλαν. Ο Μουσμούλης ο Αφραγκούζος πρέπει να πάρει για μάνας με άτομο της εκκλησίας. Οι άλλοι πουλάνε το κάστανο και αυτός δεν μπορεί να πουλήσει τον Μπέρκ. Ρώτα το Χιλτή πώς είναι το όνομα του βίντεο με το Χάρι Κλίν για το κάστανο. Ο άλλος λέει γραπτό όπως ο Σκρούτς Μακντάκ είχε την τυχερή δεκάρα. Εμείς θα προσκυνάμε την πρώτη μάρκα του κόκκε από το καζίνο. Γιώργος Τσελσικός. Πάμε στον κόμο. Καλημέρα. Καλημέρα. Περιπατρίδος και ανέμων με λέει ο Γιάννης Χιλιντίδης. Περιπατρίδος και ανέμων. Καλημέρα. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς λίγο μία ερώτηση στο γιατρό ήθελα να κάνω. Ναι, ναι φίλε. Μετά από μία προπόνηση έπαθα θλάση στο λαγονοψοίδι. Ναι. Ένας πολύ δύσκολος μύης. Ναι, ναι, ναι. Έχει τώρα, έκανα μία εβδομάδα αντιφλεγμονώδη ενέσιμα και μειοχαλαρωτικά. Ναι. Σταμάτησα τα ενέσιμα, αλλά ο πόνος εκτός ότι συνεχίζεται, δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Δεν μπορώ να βρω θέση να αποδεχτώ. Ναι, είναι λίγο δύσκολη περίπτωση. Ναι. Και εκτός, μετά την ενέσιμη θεραπεία, φυσικοθεραπεία σηκώνει ο λαγονοψοίδης. Ναι, και αν ο βελονισμός βοηθάει. Ναι, και βελονισμός και φυσικοθεραπεία. Από τι προπόνηση το έπαθες? Πυγμαχία. Τώρα, σε αυτή την περίοδο. Έχει 3 εβδομάδες ακριβώς. Προπονητής στα εκβοντό είμαι, αλλά κάνω και πυγμαχία παράλληλα. Χωρίς ποδάρι, απλή πυγμαχία. Όχι με... ναι. Απλή, ναι, απλή πυγμαχία. Όχι και μπόξα. Και πώς έγινε, σε κάνα στρίψιμο? Όχι, σε υπερβολική διάταση μετά την προπόνηση. Α, έκανες, στάσου ρε, κάτσε ρε φίλε. Δηλαδή, έκανες προπόνηση και μετά έκανες διατάσεις για αποθεραπεία. Και, στη... ναι, και το έπαθες ναι, στην αποθεραπεία. Στην αποθεραπεία το και όσο κρύο. Μάλλον, κοίταξε τώρα, η λογική ξέρεις τι λέει, ότι εσύ τραυματίστηκε ο μίσου, δεν το πήρες χαμπάρι γιατί ήταν ζεστός. Μπράβο, ναι. Και σου παρουσιάζει, δεν νομίζω ότι το έπαθες στην αποθεραπεία. Στην αποθεραπεία παρουσιάζει και το φαινόμενο μάλλον, ναι. Το φαινόμενο, ναι, όσο κρύωνα, τόσο ναι, πιο ναι, αυτό, ναι. Το, ναι. Απλώς ένας μίσος ο οποίος είναι πολύ δύσκολος. Ναι, και, ναι. Μπορείς να δοκιμάσεις, τι να δοκιμάσεις? Αν δεν δεις αποτέλεσμα, μπορεί να δοκιμάσουμε τον βελονισμό. Με βελονισμό μπορεί να δοκιμάσουμε και να έχουμε αποτέλεσμα. Ναι, ναι. Και θέλει πάνω από 21 μέρες για να αρχίσω να νιώθω καλύτερα. Αληθεύουν. Με τον βελονισμό. Με τον βελονισμό. Ενώ οργανικά. Στη θεραπεία, νομίζω στο μήνα πάνω και μετά. Αυτό τώρα ξέρει γιατί καίγεται. Ναι. Είναι δάσκαλο και πρέπει να διδάξει. Ναι, γι' αυτό. Ναι. Είναι λίγο δύσκολο. Το έχουμε μείνει σαν παράλληλο. Ναι. Υπομονή. Και κάτι άλλο. Τον Κωστέα, να σου λέω κάτι άλλο. Έλα, γορή. Πώς βλέπεις Κωστή τις κινήσεις που κάνει ο Άρης για την Εθνική? Θα σου πω μια μεγάλη αλήθεια. Ο Άρης, λόγω ελλείψεως ικανών ομάδων, μέσα στην ανυπαρξία του, μπορεί να κάνει πρωταθλητισμό. Μάλιστα. Τώρα, σου δίνω μια αισιόδοξη εικόνα μιας κακής γενικά κατάστασης στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Υπολογίζω πολύ τον Όφη, φέτος, πάρα πολύ τον Όφη. Και από εκεί και πέρα δεν βλέπω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω τι θα κάνουν κάτω στην Πάτρα με τον Κατσουράνη. Δεν ξέρω, δηλαδή δεν έχω σαφή εικόνα το πώς θα λειτουργήσει η Πάτρα. Τώρα, η δόξα δράμας, άμα πάρει το αφημί του αγροτικού αστέρα, τα τρίκαλα που έφυγε ο Γυαλιάς, ο Πανσεραϊκός δεν υπάρχει, δεν έχει στον ορίζοντα ομάδες. Και ένας λόγος που πήγε ο Μυροφορίδης εκεί, μέτρησε και αυτό. Σου λέει δεν έχω απέναντί μου Απόλλωνα, δεν έχω Τρίκαλα με Γυαλιά, δεν έχω Λαμία με Πανουριά και μπορεί να την παλέψω μες στη μετριότητά μου. Αλλά στον Άρη δεν έχουν μαντήλι να κλάψουν. Είναι πάρα πολύ δυσάρεστη κατάσταση.
Μάλιστα. Και κάνει, δηλαδή θα σου δώσω μια εικόνα γιατί είσαι ξύπιος. Εάν δεν ερχόταν ο Μυροφορίδης στον Άρη, αυτή τη στιγμή ο Άρης δεν θα μπορούσε να προσεγγίσει ούτε 80χρονο ποδοσφαιριστή. Εάν ελπίζει κάτι ο Άρης είναι στην παραμύθα του Μυροφορίδη. Πρόσεξε όμως κάτι. Ο Μυροφορίδης μπορεί να εκτεθεί στη δουλειά του απέναντι στη φερεγγιότητά του, απέναντι στους παίκτες και σε αυτούς που δουλεύει. Είναι λεπτές ισορροπίες πάρα πολύ. Και δύο ρωτήσεις να κάνω. Μία ξαναπηδάω από το ένα θέμα στο άλλο. Πάλι πριν δύο μήνες είχα ραγίσει από γροθιά το Χόνδρο εσωτερικά. Παίζει ρόλο για Τζέ να μην έχει ξεπεραστεί τελείως ο Χόνδρος και να χτύπησει το λαγονοψωή της χρόνος. Κοίταξε, εντάξει δεν είμαι ειδικός, αλλά ξέρω ότι όταν συνδυάζεται με διάφορες άλλες περιπτώσεις, τώρα τραυματικές ή μη. Συγγνώμη που σε διακόπτω, ναι. Μπήκα πολύ γρήγορα με το Χόνδρο. Δεν το άφησα τελείως. Ναι. Μπήκα πολύ γρήγορα γιατί και εγώ ήμουν. Μπορεί να παίζει και αυτό ρόλο. Όπως όχι μόνο τραυματικές και μη τραυματικές άλλες περιπτώσεις. Δηλαδή, ώστε αθρίτιδα, ρευματοειδή, αθρίτιδα και άλλα πράγματα μπορεί να επηρεάσουν το σύνδρομο αυτό. Παίζει στα όρια, μου φαίνεται. Είμαι 42 και νομίζω ότι είμαι 20 ακόμα και βρίσκουμε κανένα. Δεν πειράζει. Εγώ είμαι 49 και νομίζω ότι είμαι 25. Χτυπάει μπροστά, συγγνώμη φίλε μου, χτυπάει μπροστά, στο μυρό μπροστά ή πίσω στη. Ο λαγονοψωίτης με βαράει πίσω και αριστερά, πίσω από το θώρακα αριστερά και φτάνει μέχρι και τον αριστερό όχι μερικές φορές. Ναι. Αριστερό όχι. Στους ανοκυλιακούς. Νομίζω χρειάζεται να κάνεις μια σωστή φυσιοθεραπεία πρώτα, να κάνεις και ασκήσεις και κοιλιακούς και αυτά διάφορα πράγματα. Λοιπόν, έχεις δικό σου φυσιοθεραπευτή? Φυσιοθεραπευτή δικό μου δεν έχω, απλώς... Πού μένεις? Χαριλάω, κοντά μας. Θα πάει να βρεις τον Γιακουμίδη. Γιακουμίδης... Της Καλαμαριάς. Της Καλαμαριάς, Ναι. Πάρε με τηλέφωνο μετά την εκπομπή να σου δώσω το τηλέφωνο του. Και κάτι άλλο, Ραπτόπουλη, για σένα μια τελευταία ερώτηση. Και εγώ από τον πατέρα μου ακούω για το κύπελο του 70 και όλα αυτά. Έφαγα και εγώ την παπάρα με το Super 3, αν όχι εισαγωγικά ακολουθούσα. Το θέμα είναι ότι σαν Αριανή, και εγώ σαν Αριανός, πλέον είμαι φύλαφος, δεν είμαι οπαδός. Δεν νομίζω ότι έχουμε πληρώσει πάρα πολλά πράγματα και κάποια στιγμή πρέπει και ο σύλλογος δεν είναι έτοιμος να ισορροπήσει. Κοίταξε, ο Άρης και τελειώνω με αυτό, δεν βάλεται ποδοσφαιρικά. Βάλεται ως σύλλογος. Και το χειρότερο για το ποδοσφαιρικό κομμάτι του Άρη, δεν το πει κανένας, το λέω εγώ πρώτη φορά, είναι ότι κινήθηκαν πολλοί μηχανισμοί και κομματικοί για να σώσουν το μπάσκετ. Δηλαδή φέραν τον Ιωαννίδη από τις διακοπές, γιατί ο Άρης κινδυνεύει με αυτό το φελό το λάσκαρι να χάσει δύο κατηγορίες, να πάει β' εθνική. Γι' αυτό λέω το Γιαννάκη, τον Παναγιώτη, προδότη και ύποπτο και ασπίδα του μεγαλομετόχου. Κινητοποιήθηκε ένας μηχανισμός για το μπάσκετ του Άρη, που θα μπορούσαν, ήταν υγιές το κομμάτι του μπάσκετ του Άρη, να πηγαίνανε να το κάνανε αυτό το σκηνικό για το ποδόσφαιρο του Άρη. Άρα λοιπόν σου δίνω την εικόνα του σωματείου γενικότερα. Πάνε όλοι να σώσουν το μπάσκετ. Κινδυνεύει με αφανισμό το μπάσκετ του Άρη. Και δυστυχώς, επειδή ο Άρης είναι νεοδημοκρατικό σωματείο, ανήκει στη δεξιά, κοινοτοποιείται μέσω του Ιωαννίδη στα 73 του στο μπασκετικό κομμάτι. Μόνο εκεί, Μόνο εκεί. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Περαστικά. Ευχαριστώ. Πάρε με τηλέφωνο μετά, σου δώσω το τηλέφωνο του Γιακουμίδη. Ευχαριστώ. Επόμενος κύριος. Έλα, φίλε. Παρακαλώ. Τι έγινε? Πώς, για πες. Αυτά που λέγαμε προηγουμένως για τη βροχή και τα λοιπά. Στην είσοδο της πόλης. Ναι. Ερχόμενος από Χαλκιδική. Από πάνω, ναι. Ναι. Ακριβώς πριν από το φανάρι της Βούλγαρη, κάτω από τη γέφυρα δηλαδή, στο τουνελάκι εκείνο. Στην εκκλησία. Με κατεύθυνση πάντα να μπούμε στην πόλη, όχι στην έξοδο. Ναι. Έχει του μπάρει ένα τέτοιο. Έχει του μπάρει ένα... Ένα αυτοκίνητο, ένα τζιπάκι, μεγάλο κιόλας είναι. Έχουν σταματήσει αυτοκίνητα. Με φακούς προσπαθούν να προστατεύσουν τους προηγούμενους. Πήραν τηλέφωνο τώρα για να έρθει αστυνομία κτλ. Πάνε να δουν τι συμβαίνει, τι έχει μέσα, τι πάθανε κάποιοι μέσα που είναι, γιατί δεν έχει μπει κανένας ακόμα. Λοιπόν, προσοχή λιγάκι, παιδιά, εσείς που μπαίνετε στην Θεσσαλονίκη και έρχεστε από Μουδανίων, χαμηλώστε ταχύτητες. Μετά τον ΚΑΠΑ 12,
Κόψε ταχύτητα. Ο ΚΑΠΑ 12 ποιος είναι, Γιάννη? Η διασταύρωση στο μάκρο που μπαίνουμε περιφερειακό επάνω δεξιά. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, προσέξτε λιγάκι, εσείς που μπαίνετε στην πόλη Θεσσαλονίκης μετά το ΚΑΠΑ 12 κόψε ταχύτητα, θα συναντήσετε πρόβλημα ακριβώς κάτω από την, από τη γέφυρα. Κάτω από τη γέφυρα πριν, τη πριν μπούμε στην, στη Βούλγαρη. Εντάξει. Αυτά. Έχει και γλίτσα γιατί έχει βρέχει. Έχει τρομερή γλίτσα. Ναι. Εδώ μεταξύ έχει τη βροχή, ξέρεις, από πάνω, κάτω από τη γέφυρα δεν χτυπάει η βροχή, δεν πλένεται ο δρόμος και έρχεται το νερό από εκεί. Χειρότερα. Και γίνεται ακόμα χειρότερα. Λοιπόν, πάμε στις γραμμές που βάλαμε. Πάμε στους φίλους. Καλημέρα, κύριε. Αν κάποιος φίλος είναι εκεί στην περιοχή, ας μας ενημερώσει. Ένα προσφυλές μου πρόσωπο, φιλικό, πολύ, μου λέει ότι πρέπει να προσκυνήσουν τη μήνη. Την? Τη μήνη. Το σκυλάκι. Εγώ θα έλεγα επίσης. Ναι. Ένα ζευγάρι κάλτσες Αμπίμπας 1980. Αμπίντας. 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 Είχα και Αμπίμπας. Ναι. Ναι. Αλυσίδα Ελβιέλα. Είχες παπούτσι που βρωμούσε 4 τετράγωνα όταν το βρωμούσε κάλτσα. Την παντόφλα την λαστιχένια την καφέ. Τη Μιτσούκο. Ναι, τη Μιτσούκο. Καλημέρα, φίλε. Έλα, ρα. Έλα, φίλε, καλημέρα. Έλα, ρε Μοκατσίνια. Για λέγε. Τι λέει. Καλά. Κάρα, πώς τη βλέπεις. Ο Τίγρης τους δίκασε χθες. Προχθές που είχε συνέντευξη. Ξαναπες το πιο καθαρά, δεν σε ακούω καθαρά. Λέγε. Ο Τίγρης, προχθές, η Γενική Συνέλευση της ΑΕΣ. Ναι. Την άλλη εβδομάδα αδειούλα για το γήπεδο. Ναι. Τι έγινε. Δεν σ' ακούω. Όλη μέρα κατ' τον Άρη, Στεφανάκη, όλη μέρα κλαίει με τον Άλβιν Αριάνο. Εσύ πιστεύεις θα δεις γήπεδο. Εγώ σου είπα, θα δω το γήπεδο και άρθρο εκεί στην εκπομπή και θα σε πάρω κάτω. Να δουλεύεις. Εσύ πιστεύεις δηλαδή, πόσο ετών είσαι. 25. Έλα, δεν θυμάσαι ρε μου Κατσίνια, έζωνα με τον Στέφανο. Ναι, εσύ πιστεύεις δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι στην ηλικία μου θα όταν φτάσεις θα δεις γήπεδο στην ΑΕ. Μάλιστα. Το μόνο που δεν θα δω σύνταξη, όλα τα άλλα να τα δω, σύνταξη δεν θα δω. Γιατί να μην δεις. Γιατί με τι θα έχω πάρει το φέρετρο. Το φέρετρο να βγω σύνταξη εγώ. Εντάξει, εντάξει. Γιατί είμαι 25 χρονών και δεν έχω κολλήσει το ένα έρσιμο. Ενώ εγώ που έχω κολλήσει καμιά 8.000 θα πάρω νομίζεις. Καλά, και εσύ είσαι φέρετρο να βγείτε, αλλά τέλος πάντων. Με μπαζούκα θα μπω στο ΙΚΑ της εποχής. Γιατί δεν έβαζα τα χέρια μου τότε. Τι λέει, τι γίνεται, το Στεφανάκης που είναι. Ε? Ο Στεφανάκης ο φίλος μου που είναι. Ο Στεφανάκης ετοιμάζει το μαγαζί, το sports bar Μαρμίτα μαζί με τον... Α, θα ανοίξει μαγαζί. Ανοίγει μαγαζί Ανοίγει μαγαζί, κοίτα τι κάνει. Ανοίγει μαγαζί ο κοντός, ο Χατζινάκος, στη γειτονιά μου, το οποίο δίνει το όνομα της εκπομπής Μαρμίτα και μπαίνω εγώ μέσα σαν... Πώς το λένε ρε παιδί μου. Δημόσιες σχέσεις. Σπόνσορα τα πούμε. Δημόσιες σχέσεις. Guest star. Guest star, πώς το λένε, παιδί μου. Guest star, εσύ εργολάβος είσαι. Όλους τους έχεις βρει δουλειά. Όποιον έχεις πάρει στην εκπομπή, δίπλα σου τους έχεις βρει δουλειά. Δεν είναι, όχι, αυτός έχει βάλει λεφτά. Πώς, φτιάξε μπαρ ωραίο. Εγώ βάζω το όνομα της εκπομπής, ρε φίλε. Αυτός βάζω. Ο νεκροφάπτης που είχε ο Βιτόλο, πώς το λέγανε, πού είναι αυτός. Κλείσε, φίλε, με κούρασες. Είσαι κουραστικός. Επόμενη γραμμή. Από τον Αλή στον Μπαμπαλή. Έκθεση ιδεών 9 στο τρίμηνο. Πάμε, επόμενη γραμμή. Έλα, φίλε. Γεια χαρά. Και στην παρέα κρύος. Τρίψε, γιατρέ. Λέγε, φίλε. Λοιπόν, έχω για δημοπρασία το μπουκάλι της σαμπάνιας της Τζούλιας. Ωραίο. Και την απόδειξη αγοράζει. Με απόδειξη. Ναι. Και τα δύο. Ναι. Όποιος θέλει. Τα δίνουμε. Θα τα προσκυνήσουν κιόλας όπως το κάστανο. Όχι τίποτα άλλο. Ναι. Πας και τους κάτσει κανένας. Ναι. Λοιπόν, αεξής είμαι από Θεσσαλονίκη. Είσαι αεξής από Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι. Και είμαστε πολλοί εδώ πέρα, όσο για να πίστευτε ακούγεται. Στη Θεσσαλονίκη. Έπεσε ο κρύος. Επόμενη γραμμή. Από τον ένα κρύο στον άλλο κρύο. Έλα, κρύε, έλα, φίλε. Ελεύθερες οι γραμμές. Καλημέρα. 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 Ωχ, κατάθλιψε κι αυτός. Λέγε, φίλε. Όχι, ρε, καλά είμαι. Τι καλά είσαι, μούτρα είναι αυτά, ρε, φίλε. Βγήκε τηλέφωνο να μιλήσει με αυτή τη φωνή. Χειρότερο από τον κόκκινο το μεσημέρι. Όχι, άρρωστο σήμερα. Λοιπόν. Τι έχει, τι έπαθε. Εχθές. Έχω πυρετό κρύωμα. Κρύωμα Ιούλιο μήνα. Αν πιάσει Δεκέμβριο, δηλαδή τα κάνει. Πνευμονία θα πάθει. Όχι, καλά είμαι, το χειμώνα προσέχω. Εντάξει, λέει, λοιπόν, περαστικά. Ναι, απλά για χθες, ρε φίλε, τι? Δεν είχε νερό ένα τετράωρο ούτε ρεύμα.
Πού, πού? Έπαιρνα παντού, τη Νέα Πλάγια, Χαλκιδική. Στα Νέα Πλάγια δεν είχε ρεύμα και δεν είχε νερό. Ναι, ναι, ναι. Έπαιρνα ένα τετράωρο τηλέφωνο σε κάποιαδήποτε δημόσια υπηρεσία, δεν το σήκωσε κανένας. Τέτοια ώρα, Παρασκευή βράδυ, πήρες τηλέφωνο σε δημόσια υπηρεσία. Δεν πας να κοιτάξεις κανένας ψυχίατρος, λόγο. Περίμενες, περίμενε να βρει δημόσια υπηρεσία Παρασκευή βράδυ. Γιάννη, τρελός είναι. Εχθές σου είπα, εχθές το μεσημέρι. Και τι έγινε? Έγινε θαύμα από τον Παΐσιο και ήρθε το ρεύμα μόνο του. Το κάστανο. Ναι, ναι, γιατί πήγαμε και είδαμε το τι έγινε, έβγαλε το κάστανο τρίχα. Τι. Α, μπράβο. Ναι, μπράβο. Μετά από ένα τετράωρο. Ναι. Τέλος πάντων. Αυτά ρε φίλε. Ένα χάος. Ένα χάος. Τώρα στα Νέα Πλάγια είσαι. Ναι. Πόσο ετών είσαι φίλε? 26. 26, ε. Mm. Πάλι καλά. Έκανε ο μπαμπάς σπίτι στα Νέα Πλάγια τα χρόνια του Πασόκ. Και έχεις τώρα θάλασσα δίπλα. Ακριβώς. Μια χαρά είναι, φίλε. Όλα καλά. Μια χαρά είναι. Καληνύχτα. Να είσαι καλά, καληνύχτα. Μια χαρά, γιατρέ. Όσοι μπορέσαν έστω, Καλλικράτεια, Επανομή, Νέα Πλάγια, Μουδανιά, ιστορίες. Πώς τα λένε καλά. Παναλία Διονυσίου, Φροκιτά, Κόλπα. Τι. Και όσους ρωτάω τι έχουν ένα σπίτι εκεί, όλοι λένε ένα σπιτάκι μικρό. Ένα σπιτάκι μικρό. Και τι ήθελα. Κάποτε έχω ένα φίλο, δεν από όνομα. Έχει εκεί Φλογητά, Παραλία Διονυσίου, κάπου εκεί έχει σπίτι. Τι Έλληνες είμαστε. Λέει, πώς θα βρούμε έναν τρόπο να κάνουμε λεφτά. Ήταν ασφαλισμένο το σπίτι, καλή ώρα σαν το μαλάτο. Πήγαμε, διαρρήξαμε το σπίτι και πήραμε την ασφάλεια. Ασφαλισμένο. Ασφαλισμένο το σπίτι. Από το 93, κράτος δικαίου. Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει γραμμές και μισή, έχει διάλειμμα. Α, έχει διάλειμμα. Λοιπόν, διάλειμμα 2-31-0-90-90-90. Για ένα 25 λεπτό μπορείτε να πάρετε τώρα που είναι άδεια η ιστορία και να πείτε ό,τι γουστάρετε. Με τον γιατρό τον παλιό, τη ρωτήστε τον ό,τι θέλετε. Όσον αφορά τον βελονισμό κτλ. Και οτιδήποτε άλλο, γιατί είσαι και παθολόγος. Μέσα σε τις προάλλες που έφαγα μετά την προπόνηση που τι είχα φάει. Παστίτσιο, μουσακά. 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 Ναι. Έφαγα μουσακά. Πήρα και ένα γιαούρτι. Ένα φιλικό μου πρόσωπο μου είπε: θα φας, λέει, ένα γιαούρτι. Επιδόρπιο. Ναι, γιαούρτι, λέει. Θα το βάλεις, λέει, μέσα στο νερό και το κάνεις. Κοπανάω και το γιαούρτι με το νερό και κόντεψα να γεννήσω δίδυμα. Διάλειμμα και τα λέμε σε λίγο. Γιατρέ, δεν έχουμε γραμμές. Αν σε 5 λεπτά δεν έχουμε γραμμές, την κουπανάμε. Ό,τι θα πιούμε καμιά σουρωτή, κανένα επιδόρπιο. Λοιπόν, το παπούτσι που βρήκε το Μαραντόνα και το ποτήρι του Μιραλάς. Να προσκυνήσουμε. Πάμε γραμμές. Και ο Νίκος από τα Γιαννιτσά λέει το εξής. Ραμπ, ρώτα το γιατρό. Ρώτα το γιατρό. Mm. Ένας φίλος μου έχει ανέβρισμα ανιούσας, λέει, αορτής 4,3. Mm. Τι πρέπει να προσέχει και να κάνει, έχει φοβηθεί, λέει, πάρα πολύ. Σίγουρα θα το κάνει. 4,3 τι είναι αυτό τώρα, δεν το καταλαβαίνω. Είναι διάμετρος, ναι. Είναι διάμετρος. Σίγουρα θα έχει κάνει υπέρυχο, θα έχει κάνει αξονική, θα έχει μετρήσει, θα το πάει στον άγγιο χειρουργό, στον χειρουργό, λοιπόν, και θα εκτιμήσει ο όταν έκανα εγώ κάτι ουρολογικά πριν 3 χρόνια. Θα πρέπει να έχει σίγουρα την δίπλα μου, ναι. Ένας Αθηναίος επιχειρηματίας ήρθε και έκανε στη Θεσσαλονίκη εγχείρηση με θεσσαλονικό γιατρό. 72-73 χρονών με γυναίκα 48-49 χρονών. Ούτε 50 δεν ήταν. Λοιπόν, είχε ανέβρισμα, το έκανε. Το τακτοποίησε, το έβγαλε και παραλίγο να πιάσει παιδί με την άλλη. Δηλαδή μη φοβάσαι, δηλαδή ακούς ανέβρισμα. Πριν 30 χρόνια όταν άκουγες ανέβρισμα ήταν πολύ δύσκολο. Ναι, αν είναι μικρό το ναι, παρακολουθείς. Αν είναι μεγάλο το εγχειρείς. Υπάρχει λύση δηλαδή. Σαφώς. Αυτό άμα δεν το ξέρεις. Εκτός αν το ξέρεις, μπράβο. Αν δεν το ξέρεις. Και πάλι δεν σημαίνει ότι μπορεί να διαραγεί. Να μην τρομοκρατούμε τον κόσμο. Πάμε στον κόσμο. Μου να μην τον νομοκρατούμε. Ο Φυρός εκτός από σε ρίβει στο Λούκι Λουκ δεν ταιριάζει και για παγκοτατήσει στο Μίκι Μάους. Καλησπέρα, πρώτο γύρο παίζεις χωρίς φύλαθλο. Παίρνεις έναν αμυντικό μόνο. Τη βγάζεις μέχρι Ιανουάριο ενώ τους πάρεις ένα χι στο ντέρμπι λέει και έπειτα τους έχεις. Α, θεωρητικά μιλάει αυτός. Τους κάνεις, θα κάνεις και ωραία. Ναι, θέλει. Λοιπόν, πριν πάμε στον κόσμο, έχεις ήδη 4 γραμμές, αρχίζουν και γεμίζουν γραμμές. Να δώσουμε ακριβώς το στίγμα. Έχει πάει τροχέα, έχει πάει τώρα πυροσβεστική, έχουν πάει τα πάντα εκεί. Δεν είναι ακριβώς κάτω από τη γέφυρα. Είναι γύρω στα 30 μέτρα πριν τη γέφυρα. Δηλαδή στη διασταύρωση που πας να φύγεις για να περάσεις κάτω από τη γέφυρα, ναι. Μέχρι να βγεις στη γέφυρα, ακριβώς εκεί στο ενδιάμεσο είναι. Να δώσουν προσοχή γιατί δεν έχει φωτισμό σε εκείνο το σημείο. Και βγαίνει ένας δρόμος από τα πλάγια. Ναι, ψελού, πώς λέγεται εκείνος ο δρόμος. Ναι, λοιπόν, ναι. Δεν έχει φωτισμό στην περιοχή, παιδιά. Εσείς που κατευθύνεστε στην πόλη, μόλις περάσετε το ΚΑΠΑ 12, έτσι,
και πάτε να μπείτε να φτάσετε στην Βούλγαρη, κάπου πριν από το τούνελ έχει αρχίσει και έχει γίνει, πριν από τη γέφυρα που κάτω δηλαδή που έχει το τουνελάκι, έχει γίνει ένα, υπάρχει ατύχημα, υπάρχει περιστατικό, υπάρχει όμως τροχέα, δείχνει, απλώς χαμηλώστε ταχύτητες. Λειτουργεί το κράτος. Ναι, χαμηλώστε ταχύτητες. Εντάξει, πήγαινε στον κόσμο, πήγαινε στον κόσμο. Λειτουργεί το κράτος. Έτσι. Καλημέρα, ναι. Έλα, ράπ. Έλα, φίλε. Μιχάλης Παγιάννης, θα τη λέει. Τι είναι αυτή η θλίψη, ρε φίλε, τι έπαθες πάλι. Δεν είναι θλίψη, ρε αδερφέ. Δούλευα, γύρισα σπίτι, έκανα ένα μπανάκι. Χαλάρωσες. Χαλάρωσες, θα έλεγα πως είναι χαλάρωσες. Έχεις βγάλει τα παντελόνια, σε γυμνός κάτω και απολαμβάνεις αρκοντίσιον. Ξέρεις τι ωραία είναι να έχεις ζέστη 70 βαθμούς έξω, να τραβήξεις ένα ωραίο μπάνιο, να βάλεις τα άξια και τα μάξια, να καθίσεις εκεί ανάσκελα, να βγάλεις και το σόβρακο και να αερίζει. Το σόρχι σου, το μέζεό σου, ο ανεμιστήρας σε πάνω. Τι είναι, είναι μερικά πράγματα τα οποία ας πούμε είναι μικρής αξίας αλλά μεγάλης σημασίας. Αυτή τη στιγμή, αυτή τη στιγμή έχεις φωτογραφίσει. Ναι. Η αλήθεια είναι. Θέλω να κάνω έτσι ένα σχόλιο για την κλήρωση, γιατί με αυτά και με αυτά. Μη μας ξενερώνεις, ρε φίλε, για πρωτάθλημα Ελλάδος θα μας μιλήσεις. Εδώ έβγαλε τρίχες στο κάστανο που προσκυνάνε οι άλλοι του παΐσου και εσύ μας μιλάς τώρα για την κλήρωση. Μια χαρά το φτιάξαν το έργο για να πάρει ο Πάοκ διαρκείας. Ναι. Ευρωπαϊκή ρε, κρίνια. Α, ευρωπαϊκή, με συγχωρείς, συγγνώμη. Πολύ κρίνια ρε, πολύ κρίνια, απευθείας ρε. Τι κρίνια. Λοιπόν, κρίνια ρε, απευθείας Ελλάδα, Ελλάδα, μιζέρια, σταμάτα ρε, ποια Ελλάδα ρε, Ευρώπη, Σεντόνια. Ναι. Λοιπόν, ναι. Πάω και εύκολο έργο. Εύκολο έργο πάω, έτσι φαίνεται, ναι. Ξεκινάει καλά το καλοκαίρι. Τι μοιάζει με την Τρόμπλη, τη θυμάσαι την Τρόμπλη, 5-0 με το Μακ. Κάνανε άμυνα αυτοί στο κέντρο του γηπέδου και μπαίνανε 40 μέτρα κούρσα ο Μακ μέσα στα δίχτυα. Έτσι μου φαίνεται αυτή η Τρόμπλη. Για λέγε. Κοίταξε. Πάω τόσα χρόνια καλώς κακώς έχει χτίσει μια καλή βαθμολογία και έχει την πολυτέλεια να πέτει με δύο τσόλοι πάνω. Πάει και στους 32 του γηπέδου, έβα μια χαρά είναι. Εντάξει, για ομάδα από τη Θεσσαλονίκη καλά είναι. Για ομάδα από τη μίζερη Θεσσαλονίκη καλά στους 32 της Ευρώπης. Εγώ πάω και καμπάνες εσύ το Αϊθαράμπι πρέπει να βαράμε. Αν πάει ο Πάοκ στους 32 της Ευρώπης. Πλάκα κάνει. Καλά ο Πάοκ. Ναι. Δύσκολο έργο ο Ολυμπιακός λόγω της έδρας της Σερβίας. Που έχω παίζουν πρώτα αυτοί, βοήθαμε λίγο. Αν δεν κάνω λάθος, νομίζω παίζουν μέσα στη Σερβία να πρώτη αγώνα. Δεν το ξέρω. Δεν το θυμάμαι. Και εγώ δεν το θυμάμαι. Δεν έδωσε πολύ σημασία. Είναι σαφώς πάντως ότι η ΑΕΚ το πρώτο παιχνίδι είναι εντός. Φίλε, τα παιχνίδια που αξίζουν είναι τη ΑΕΚ και του Ολυμπιακού τώρα. Εγώ του πάω τώρα. Καλά, εντάξει. Κοίταξε, τα παιχνίδια αυτά τα δύο καιρούς που προανέφερες είναι και εμπορικά, έτσι. Και εμπορικά είναι και θα δείξουν και ένα κομμάτι της δυναμικής των ομάδων. Θα δούμε λίγο τους προπονητές. Έχει ωραίο δείγμα θα είναι. Ωραίο δείγμα. Ενώ του πάω, δεν θα είναι κανένα ωραίο δείγμα. Ραπ, εγώ πιστεύω ο Μελισσάνο αν ήταν μάγκας πέρυσι, δεν θα ήθελα να δει τσουλού. Ούτε καν προκληματικά. Γιατί θα ξεκινήσει η κρίνια από νωρίς. Μάλιστα. Πού δουλεύεις, φίλε? Πού δουλεύεις? Αρένα Pool Bar, γνωρίζεις. Αρένα από τα παλιά δίσκο. Δίσκο αρένα, γιατρέ. Πού, στα Γιάννητσά. Στα Γιάννητσά. Ναι, ρε, πισίνα είναι, ρε. Στα Γιάννητσά, ναι. Γιάννητσά, ναι. Εκεί καλά, είσαι. Ρε. Ωραία είναι. Ναι, ρε, εκεί είμαι. Καλά είναι. Χαλαρά. Παλιά όταν δούλευα σε πρακτορείο μοντέλων, πήγαινα σε αυτά τα... Πώς? Σαν μοντέλο, τι άλλο. Όχι σαν μοντέλο. Ήμουνα εκεί υπεύθυνο εκεί πέρα. Πήγαινα τις κοπέλες, τις έντυνα, τις έβγαλα. Σαν τον Τίνο Ηλιόπουλο, πώς έκανε. Τις έντυνες ή τις έκδυνα. Τις έκδυνα μετά. Γεια σου, συνέχισε. Πήγαινα σε πολλά τέτοια μέρη, ας πούμε. Happenings. Δηλαδή, επαρχία γύρισα. Happenings. Κοίταξε, η επαρχία έχει ψωμί. Η επαρχία είναι στην κουτάκια. Κάναμε κάτι καλυστία στη μένα. Η νικήτρια θα έπαιρνε, ξέρω εγώ, μοτοσακό. Δεν το έπαιρνε καν στο μοτοσακό. Βγάζανε μια νικήτρια ψόφια στην πείνα, να πούμε. Την ταΐζανε καμιά ρεβιθόπιτα. Το μότο σου, όλα γίνονται για τη μαρμίτα. Όλα γίνονται για τη μαρμίτα. Όλα για τα λεφτά γίνονται. Δεν είδες οι άλλοι. Ανακάλυψαν ένα κάστανο εκεί πέρα, θαυματουργό και να κορομίσουν στην πλάτη του Παΐσι. Οι κοπρίτες. Κοιτάνε τα χαϊβάγια, πάει και προσκυνά το κάστανο. Μιλάμε για πολύ βόδια, ρε φίλε. Πόσο βόδι μπορεί να είσαι που να μπορεί να προσκυνήσει το κάστανο. Πω ρε φίλε, τι να σου πω ρε. Ο κόσμος θα πεις εδώ τον Καρσία κανέναν ήρωα οι παοξίδες τώρα. Το κάστανο διαπροσκυνήσουν. Οι άλλοι κάναν τον κόκκι σέντερ φορ σαν τον Αλεξιάδη. Τι να σου πω ρε, για λέγε. Ναι. Ο κόσμος έχει συνειδητοποιηθεί όμως, έτσι, πλέον αν δεις και στα social media τύπου Facebook κτλ. Ναι. Υπάρχει πολύ κράξιμο σε τέτοιες... Γιατί θα κράξω ρε φίλε.
Τώρα είναι ικανό να βγει κανένα και να πει βλάσφημε, μιλά για το κάστανο. Ναι, ραπ. Κάνει το στόμα σου το κάστανο. Κανένα κόκκινο. Ραπτόπουλε. Είσαι αθεβή. Τώρα ο κόκκινο είναι ικανό να κάνει αντί για μορταδέλα να βάλει κάστανο σε σάντιτ και να τρώει. Ασέβαστο. Γεια χαρά. Όχι, φιλοπασκάλι τη γιαγιά Ντακ μοιάζει με τον προπονητή του Πανιωνίου. Τον Γρηγορίου. Ο Φυρό δεν μοιάζει. Λοιπόν, πάμε στο φίλο. Επόμενος. Ναι. Έχεις τον MVP της βελονοϊατρικής. Γεια Στέφανε. Το Sherlock Holmes της γιατριάς. Καλησπέρα στο μέτρη της ηχοληψίας Γιάννη Χιλιτίδη. Καλησπέρα στο φίλο του Μιχάλη από τα Γιάννητσά που μίλησε προηγουμένως. Γεια σου Στέφανε. Τι κάνετε ρε παιδιά. Τι έγινε ρε. Τι γίνεται ρε. Τρώμε κάστανα. Πού είναι άλλος ο Μίνξ. Πού είναι ο Μίνξ, πού είναι άλλος. Στη Θάσο στα μπαράκια πριν λίγο. Στη Θάσο στα κολόμπαρα είναι ο Μίνξ. Ναι, έτοιμος είναι εκεί πέρα. Με παίρνει τα τηλέφωνα όλα. Ένας από τους Μίνξ. Ένας από τους Μίνξ. Ξέρεις ποιος ήταν. Ναι, βέβαια, στρατός. Στο Ποπάι να πούμε. Στρατός ολόκληρος. Σουπεράδες στο Ποπάι. Είχε και ένα βασιλιά όμως. Είχε ένα βασιλιά, το Σαουρί. Ο αρχηγός των Μίνξ. Ε, τι παλιόπαιδα είστε. Ο αρχηγός των Μίνξ. Λέγε. Όλα καλά, ρε. Πήρα να δω τι κάνετε να πω κι εγώ. Τα δικά μου ρε παιδί μου. Λοιπόν, θα πάρεις το Γιάννη το μαλάτο, το φίλο μου. Θα του πεις να σε δώσει το πουκάμισο για προσκύνημα. Ποιο πουκάμισο? Αυτό που φορούσε χθες. Το πουκάμισο της μαρμίτας. Θα το βάλεις για προσκύνημα. Ναι. Απ' τη Ζιμπάμπουε κροκόδιλος γδαρμένος είναι αυτό το πουκάμισο. Πω. Απίστευτα πράγματα. Και το δερμάτινο του Γιάννη. Ποιο, και ένα δερμάτινο μαύρο. Δερμάτινο κανονικό. Ναι. Το Παπαγιαννάκι το πήρε. Το βάζει φωτιά και γίνεται έκρηξη. Έτσι. Ναι. Έτσι που λες. Έτσι που λες. Γιατρέ. Επίσης είπε ένας φίλος στο μικρόφωνο το δικό σου όταν έκανες ντου στη μαρμίτα. Α, το μικρόφωνο θέλει. Και τους λέω ότι δεν είχα ρε μικρόφωνο. Και όμως όλοι έτσι λένε. Έτσι νομίζουν. Ναι, ξέρεις τι, είναι η τσέπη από το μπουφάν που είναι προς τα πάνω, έτσι, αλλά που μένει η γωνία. Ναι. Και τους έχω πει όλους τους φίλους και ξέρει ο Ραπτόπουλος, αυτό που έλεγα εγώ ακουγόταν από το μικρόφωνο του Ραπτόπουλου που είχε πάνω στην μπλούζα του. Κατάλαβες. Άρα είσαι βροντόφωνος, ναι. Ναι, αφού ακούγουμε καλά, ρε παιδί. Ναι. Εν τω μεταξύ, κανένας δεν μπορεί να το καταλάβει. Ρε, τους λέω αυτό, και όντως άμα το δεις στην κάμερα που είναι τσαλακωμένη η γωνία, θα είναι σαν μικρόφωνο, όπως θες μπορείς να το λάβεις. Ήταν όραμα αυτό. Ο μόνος που ήξερε ότι είναι ψεύτικο το επεισόδιο ήταν ο Μαλάτος. Γιατί έχω και διαβήτικο. Οι άλλοι χεστήκαν από όχι, οι άλλοι έπιαναν εσένα. Ήθελα να βουβάλει μέσα στο στούντιο. Μιλάμε τώρα να γίνει καυγάς κανονικός, να σε κάνουν μπαούλο στο ξύλο. Μπαίνει ένα βουβάλι στο στούντιο και αντί να πάνε να αποθήσουν το βουβάλι να με σώσουν εμένα, κρατάνε εμένα, μην ορμήξω στο βουβάλι. Θα ρίξει και το βουβάλι, θα τρώει και ξύλο από μένα. Είναι δυνατό, ρε φίλε. Ραπτόπουλος είσαι, ρε, δεν νιώθεις. Δεν παίρνεις χαμπάρι. Φέρε κάτι τώρα να δεις. Φέρε άλλη τη Ραπτόπουλα, είμαι τώρα. Πρωτάθλητη Ελλάδος με την Ιγμακία. Λοιπόν. Τα γάντια του Αλέφαντου για προσχήρημα τώρα. Πω, ρε φίλε. Πω. Γιατρέ μου, θέλω τις καλύτερες βελόνες να έχεις έτοιμο το Ραπτόπουλο. Έχει επιχειρηματικά σχέδια από εδώ πέρα. Έχουμε θέματα να κάνουμε. Θέλω τώρα αυτό. Ναι, τον έχεις στις βελόνες. Θα τον έχουμε στα καλύτερα. Εσύ να δεις τώρα το κομμουνιστή με το Κατζινάκο συνεργασία. Όχι. Και να λέει ασούμε ο... Και να κλείνει και το μάτι. Ναι. Άσε, θα γίνει χαμός. Ακροδεξιά στοιχεία αυτή, κομμουνιστής ο άλλος. Τι ωραία συνεργασία θα γίνει. Χαμός θα γίνει. Ένα γιατρό θα χρειαστείτε. Άκου. Ο γιατρός Μπανιώτης είναι ο επίσημος ιατρός της επιχείρησης. Ωραία. Τέλος, έληξε από εδώ και πέρα, κατοχυρώνεται. Άμα τρώει και παστίτσιο ράπ το βράδυ. Κάθε Τετάρτη θα ρίχνουμε και τον καφέ. Βέβαια. Θα πάρουμε την κυρία Δέσπο από δίπλα να το δει. Ευρωπαϊκή Ένωση το κάναμε. Κανονικά τη Δέσπο. Πού είσαι, αίρεση, είσαι λιμοτάκαρο. Το πρωί θα φύγω, ρε. Θα πας στο χωριό. Το πρωί θα φύγω, ναι. Θα ανοίξεις ταβέρνα. Πιο πολύ να βρω τα μαστόρια της δουλειάς που θα ξεκινήσουν εδώ πέρα. Τα κόλπα. Μπαμπαμ. Σε ρε ήθαν τα μαστόρια. Είναι επιστήμονες, ρε φίλε. Δουλεύουν εδώ, Θεσσαλονίκη. Έλληνες είναι. Έλληνες, φίλε. Σε ρε. Έλληνες, ναι. Και ο ένας κάνει τώρα αυτή τη στιγμή στο Θεαγένειο του νοσοκομείου δουλειά. Αν πας εκεί είναι. Να πάω εκεί. Ναι, άμα δεν τους βρεις εκεί δουλεύουνε παράνα βέρτα. Καλύτερα, ας περάσουν λίγα χρόνια και ας πάω πιο μετά. Γίνει η Ευγενία 25. Όχι, ρε, μέσω Θεαγένειο να τη δουλειά που κάνουν. Εκεί δουλεύουν τώρα. Εντάξει. Τα παιδιά.
Ναι, Σεραίοι δηλαδή Έλληνες, θα κάνουμε δουλειά με Σεραίους. Μάλιστα. Ναι. Πολύ καλά. Εντάξει. Γιατί, δεν σ' αρέσει. Ξέρω εγώ, με Σεραίο δουλειά να κάνω. Άμα δεν σας αφήσω όλο το έργο επάνω σου, ξεκίνα τα Μαστόρια βρες, τα κάντα όλα ρε παιδί μου. Εγώ Μαστόρια φίλε δεν έχω κάνει. Τα μαλώνεις έτσι, τα άπερκα φοβερά ωραία. Άσε. Αν μπλέξω με εμάς τώρα θα πλακωθώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Το ξέρω γι' αυτό σου. Θα πλακωθώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Δύσκολος είσαι. Πότε θα έρθεις 6 ώρα σήμερα, ναι, μετά 2 μέρες. Ναι, έτσι πάει. Ναι. Γι' αυτό. Γι' αυτό. Άστο που το ξέρω καλά και είναι εντάξει. Να βρίζω τα θεία και δεν είναι τώρα με το κάστανο να βρίζουμε τέτοια πράγματα. Κλείσε. Όχι. Θα τα πούμε. Σαββατοκύριακο θα είμαι εδώ. Θα μιλήσουν και άλλοι. Σαββατοκύριακο θα είμαι εδώ. Πάω για τζόκινγκ αύριο παραλία. Και ομπρέλα, ελπίζω να βρέχει, να μην πάω καμιά θάλασσα, με τραβήξουν σε καμιά θάλασσα. Ελπίζω να βρέχει. Είναι να με πας σε ένα κολόμπαρο εκεί προς το πρώτο πόδι Καλκιδικής. Όλοι βρωμεροί και ελεηνοί τύποι εκεί πέρα. Θα πληρώσει να μπεις. Να πληρώσει από όσες σε κοιτάνε, θα ρίξει και είσαι ταπεινός θαυμαστής τους. Ναι. Εντάξει, τιμές ίδιες με μπαρ στο Μανχάτεν, έτσι. Ναι, Μανχάτεν. Ίδια ακριβώς. Ναι. Ναι. Αυτή λέει εδώ η ξαπλώστρα ναι. Πρέπει να κάνετε ελαχίστη κατανάλωση 20 ευρώ το άτομο. Λέω, έχω ένα ρόπολο στο Κόρντομπα. Σου κάτσω εδώ ανάμεσα στα μάτια μία κολόβλαχη του λέω. Σου πω εγώ 20 ευρώ την ελαχίστη κολόβλαχη. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το να. Τι κάνετε. Κουρασμένο σε κόβω και σένα. Μωρέ, εντάξει, μωρέ, βγήκα έτσι ένα τσιμπουράκι να μην γυρίσει. Σε είδα ότι έχει πέσει το λίμιτο, να πούμε, ναι. Πού το ήπιες το τσιμπουράκι, πού το ήπιες. Ο Ντάλιμα από τη Λίμνο. Α, στη Λίμνο το ήπιες. Εδώ πέρα αυτό ρέψιμο ήταν τι. Αυτό τι ήταν, ρέψιμο ήταν, τι ήταν. Ισοφαγική παλινδρόμηση, τι ήταν. Σκέψη ήταν βαθύτατη. Διαβάζεις Κοέλιο, τι είσαι, κουλτουριάρης, τι. Τίποτα, πάω. Ας τον να πει. Κάτσε να μάθω. Για λέγε. Με παρεξένεψαν σήμερα λίγο οι δηλώσεις του Μπούζου το μεσημέρι που μιλούσε με τον βουλευτή αυτό που θέλει να κατέβει... Το Καβαλιώτη. Για... Σωστά. Εμένα με μπέρδεψε ο Καβαλιώτης. Με παραμύθια σε να πούμε. Γιατί Καβαλιώτης που... είναι. Του λέω... Να μου... Ναι ρε φίλε, του λέω, λίγο... με ποιο θα κατέβεις εσύ, ανεξάρτητος λέει. Πας αντίπαλος με το γραμμένο. Όχι λέει, παρά είμαστε δυο παοξίδες λέει. Αν και με πούλησε τρέλα ο Καβαλιώτης. Ο γραμμένος με λέει Αργιανός είναι. Τι Καβαλιώτης είναι λέω αυτός. Το άκουσα. Τον έκανε τον Μπούζο. Γιατί έχω την εντύπωση ότι είναι του Μελισανίδη αυτός. Το ότι δεν ξέρουμε ποιανού είναι, είναι επιτυχία του Καβαλιώτη. Το ότι είναι φίλος του Ζαγοράκη ο Καβαλιώτης και ο Ζαγοράκης είναι αεξής, δεν ξέρω τι να σου πω. Είναι χανούμι ο Ζαγοράκης. Χανούμι μεγάλο από τα λίγα. Αλλά το Ζαγοράκη σαν παίχτη πρέπει να του βγάλουμε το καπέλο που λέω κόκκινο. Θουράδο το καπέλο. Ο Ζαγοράκης είναι ποδοσφαιρικά ο πιο μάγκας ποδοσφαιριστής που πέρασε από την Ελλάδα. Κατόρθωσε να πάρει ως αρχηγός ευρωπαϊκό κύπελο στη χώρα των μεγαλύτερων από τα ταγκαλάκια, ο ταγκαλάκια ποδοσφαιρικά. Μπράβο το Ζαγοράκη. Τώρα ο Καβαλιώτης, ο υπουργός πρώην και τα λοιπά. Δεν μου απάντησε αυτό που σε είπα. Τι. Γιατί μου φαίνεται ότι ο Καβαλιώτης βουλευτής είναι... τον έχει βάλει ο Μελισανίδης. Ναι, η επιτυχία του Καβαλιώτη είναι ότι δεν ξέρουμε ποιος τον έβαλε. Πάντως, άμα ακούσεις τις πρώτες λέξεις που είπε στον Μπούζο, ναι. Καταλαβαίνεις, δηλαδή στα πρώτα 10 δευτερόλεπτα που μιλάει, καταλαβαίνεις ότι τον έχει βάλει ο Μελισανίδης. Πριν το Τσίπουρο το κατάλαβες ή μετά το άκουσες. Έλα αυτό που λέω τώρα, εντάξει, δεν είμαστε παιδάκια να πούμε, εντάξει. Εγώ δεν είπα σε παιδάκια, αλλά εγώ αν πιω δυο Τσίπουρα, άλλα θα καταλαβαίνω. Δεν είναι μαθημένο. Δεν είμαστε το ίδιο, είσαι και 50 χρονών. Εγώ είμαι 37 ακόμα. 47 είσαι ακόμα. 37. Α, 37. Ναι. 37. Στήση μέχρι τον αφαλό έχεις. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μπράβο, παλικάρι. Όχι, καλό βράδυ. Φιλιά, ρε, να είσαι καλά. Ξέχασα να το ρωτήσω η Λίμνος ποιον έχει εκεί πέρα Άγιο. Η Λίμνος, Άγιο Ραφαήλ, όχι. Όχι, Λέσβο είναι αυτό. Λέσβο, πού είναι. Ο Ραφαήλ, πού είναι. Μυτιλίνη, ναι. Μυτιλίνη είναι. Η Λίμνος δεν έβγαλε τίποτα. Θα έχει αυτή. Δεν ανακαλύψαν τα κορόιδα κανέναν εκεί πέρα. Θα βρουν. Καλημέρα, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Κωστή, καλημέρα γιατρέ, γεια σου. Καλημέρα, φίλε. Όχι, και εσύ πρέπει να ήπιες ένα δυο, Περιμένω ώρα, θέλω να μιλήσω με τον γιατρό λίγο, σε παρακαλώ. Παρακαλώ, τι πεις, τι. Ναι, είναι κάτι ανάγκη προσωπικό.
και θέλω να σε παρακαλώ, επειδή είμαι λίγο αργός, μην με κόψει, είμαι τελευταίο. Βάλε την Πέμπτη, Έκτη, εγώ δεν. Λέγε ό,τι θες, ναι. Ωραία. Γιατρέ, ναι, έχω ένα πρόβλημα. Δεν ξέρω, έχω δύο προβλήματα. Ένα με την καρδιά. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να βοηθήσετε κάπου εκεί. Θεσσαλονίκη δεν είστε? Ναι. Βουλωμένη αρτηρία έχεις? Όχι, ταχυκαρδία, αριθμία, ναι, και ένας καρδιολόγος με έβγαλε χρόνια ισχημική καρδιακή. Ο Άγιος Σώζοντος είναι, ρε. Πώς χρόνο είσαι, φίλε μου? Ναι. Φίλε, γιατρέ, είμαι, συγγνώμη, γιατρέ, είμαι, ναι, 40. Ναι. Έχεις πάει σε καρδιολόγο, έχεις κάνει. 7 κιλά, 1,70. Πολύ αδύνατος. Είναι 70, είναι. Έχεις, ναι. Φραπέ, πίνεις φραπέ. Έχεις κάνει καρδιολογικό έλεγχο πλήρη, ενδελεχή? Πλήρη όχι, δεν έχω κάνει. Πρώτα θα, ξεκινήσει από εκεί. Α, σήμερα, ναι, ένα φιλικό μου πρόσωπο έκανε πλήρη. Ναι, θα, ναι, ξεκινήσει από το καρδιολογικό έλεγχο πρώτα. Έτσι, τι ζωή κάνεις, φίλε, πίνεις, καπνίζεις? Ναι, αυτό είναι ένα δεύτερο θέμα. Δεν ξέρω αν πάμε στο δεύτερο θέμα τώρα. Πω, ναι, στον αέρα. Πες τώρα, φίλε. Ουσίες. Παίρνει ουσίες. Έχω πάρει απόφαση, επειδή έχω και μια, έχω και οικογένεια, ναι, και ωραία, το ένα και το άλλο. Εντάξει, πες ό,τι θες. Κόρη και αυτά. Ωραία. Και αυτά. Μην αγχώνεσαι. Όλα μες στη ζωή είναι. Μην κολώνεις. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, ναι, και επειδή ψάχνω για μια, να ξέρω για μια θεραπεία. Ναι. Που γίνεται και σε Ισπανία, έχω ακούσει από στόμα σε στόμα, φυσικά είναι καλύτερα, με λένε ψάξε το ίντερνετ, αλλά για ένα θέμα του Λιμπέρι, παλιά αν θυμάσαι με Λαζόπουλο και Σουξουμούξου. Χωμένος εκεί στο Λιμπέρι ήσουνα? Δεν ήμουν, αλλά ψάχνω τέτοια θεραπεία. Δεν τη γνωρίζω, φίλε μου, αυτή. Πρέπει να, αυτή σε αυτό το θέμα το δικό σου που αφορά, αφορά, ναι, την ειδικότητα της ψυχιατρικής, έτσι, σε αυτό. Δηλαδή με τους εθισμούς και με, ναι, εξαρτησιογόνες ουσίες ασχολείται η ψυχιατρική και οι συνάδελφοι. Το άλλο θέμα, το ανέφερε στα ταχυαριθμίες και οτιδήποτε άλλο, το, ναι, καρδιολογικό, σίγουρα θα πρέπει να πας σε καρδιολόγο. Έτσι. Ναι. Κάτι τελευταίο, ναι, κάτι τελευταίο, μήπως και είναι άδικο το τηλέφωνο, μήπως και ναι, να σας πάρουν, πότε μπορώ να σας πάρουν ένα τηλέφωνο? Καθημερινά από Δευτέρα το πρωί. Λίγο το τηλέφωνο σας. 282-400. 282-400. Και θέλω να σας 400, πάρω 400, να μου πείτε για το δεύτερο θέμα. Για το δεύτερο θέμα, ναι, αν τυχόν γνωρίζετε κάποιον που ξέρει και τα λοιπά, ναι, κάποιον γνωστό σας γιατρό που ξέρει πάνω στο θέμα, για Ελλάδα τουλάχιστον, να μην τρέχω Ισπανίες, Ρωσίες και αυτά. Θα ρωτήσω, που... θα ρωτήσω, φίλε μου, προσωπικά δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή. Θα ωραία, ρωτήσω να και είστε καλά, θα να σε καλά. Να σε καλά, να σε καλά. Χαιρετίσματα σε όλους. Okay, boy. Πάντα πιο μικρό φαινόταν. Ναι. Κάνε λίγο το φυρό να τραγουδάει το τραγούδι η τρομπέτα του Πασχάλη. Ραταραταραταραταραταραντα. Έκανε η τρομπέτα. Άστο το φυρό ήσυχο, ρε. Προλαβαίνουμε να πάρουμε κανένα δυο ακόμα. Πολύ φυρός παίζει. Πολύ φυρό παίζει, ναι. Λοιπόν, και από διαφορετικά αυτά. Ναι. Γιάννηθα είναι αυτοί που τον αναπολούνε, φαίνεται. Λοιπόν, επειδή δεν έχει άλλη γραμμή, 5 λεπτά πριν τελειώσει η εκπομπή. Γιατρέ, πώς φάνηκε η εκπομπή σήμερα? Σήμερα είχε ρυθμό και. Και ενέργεια. Ναι. Σου είπα ότι όλοι ήταν εδώ. Δα. Ναι. Φάνηκε από τα μηνύματα. Πολλά μηνύματα σήμερα. Χαμός γινόταν. Ναι. Τι έκανες από το κύριο? Διάφορα. Τι είναι διάφορα? Δεν προλαβαίνω, ξέρεις. Είμαστε αϊκίνητοι. Είμαστε αϊκίνητοι. Ναι. Διάφορα. Ναι. Εμείς και ως γιατροί διαβάζουμε, συνεχίζουμε, ψάχνουμε, κάνουμε. Η μελέτη σου, δηλαδή η εξέλιξη. Πότε θα διαβάσουμε, ναι, Σαββατοκύριακο. Θα πάρουμε ένα τελευταίο που λαμβάνουμε. Ναι, να πάρουμε ένα τελευταίο να δούμε τι είναι και αυτός. Τι είναι, ναι. Έλα, φίλε, τελευταίος για σήμερα. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα, ρε φίλε, με τη μεταλλική φωνή. Και ζουχούνι βλέπω. Τσιγάρο. Κουρχούρ. Δύο πακέτα. Σε πήρα γραμμή από την πρώτη στιγμή. 2-0. Και λάρικα βλέπω, έχει πάρει η φλάντζα, ε. Λανικοσκόπηση έκανες? Όχι, δεν μου έχει συμβεί τον τελευταίο καιρό. Δεν σου έχει? Δεν μου έχει συμβεί τον τελευταίο καιρό. Με δύο πακέτα τσιγάρα το λάρικα σου πρέπει να το δεις. Εγώ που δεν έκανα τσιγάρο μου το χώσανε εκεί πέρα να δουν το λαρίγκι.
Έχεις πιει κιόλας, ε. Η φόρμα σου είναι τρομερή. Φαγωμένος είσαι ρε Μπούστη. Έχεις φάει το βράδυ. 35-36 γκολ. Δεν μπορώ να σε ακολουθήσω. Το δηλώνω. Είσαι γύρω στα 35. Είσαι στην καλύτερη σου φόρμα. Θα σε αφήσω. Θα ξεφουσκώσεις. Και τότε θα σε αντιμετωπίσει. Άσε λίγο το χρόνο μωρέ. Άσε να περάσει λίγο, να έχουμε λίγο χρόνο. Εξάλλου η ζωή είναι ένα ταξίδι να πούμε. Εγώ τα 2/3 τα έκανα. Εσύ πρέπει να έχεις κάνει τα 7/8. Άντε πάλι το ζουχούνι. Ρε το πνεύμονι σαν σαλμονέλα. Θα το βάλω κόντρα. Θα σε βάλω με το κόκκινο test drive το πνεύμονι τώρα μετά. Γελάς με προφάνη. Ωρε πίσα που ακούγεται. Κύριε, για να γελάσεις. Για να γελάσεις, δεν πήρες να μιλήσεις. Εσύ πήρες να γελάσεις τώρα, δεν πήρες να μιλήσεις, ναι. Παναθεμά σε. Άντε πάλι το μιλήσεις. Τι νικοτίνη είναι. Έγινες πυρομέτας, εντάξει, κλείσε. Όπω την τρομπέτα του κατσαρούρου. Να. Σε έπρεξε, ρε. Έφυγες, φύγε. Κάτσε, κάτσε, να ακούσω να. Κλείσε. Ζή, φύγε. Ζή, εντάξει, ωραίος. Κοίτα εκεί. Το πιτόγυρο του κόκκινου όταν σε κυνηγούσε γύρω-γύρω από το γιώτη όταν του πήρε το μάτι, λέει ο Παύλος την Τιδαραναγελία. Ας πάρουμε άλλες δύο γραμμές. Ναι. Μια γραμμή πήραμε. Ναι. Α, καλησπέρα λοιπόν. Νομίζω ότι ο κύριος προηγουμένως που μιλούσατε έχει προταθεί για δημιουργικό χαφ στο ΜΠΑΠ με το νούμερο 10. Ναι, δεν μιλούσαμε, γελούσαμε. Με ενημερώνει το άτομο. Ναι. Το φιλικό πρόσωπο σου είπε να φας μόνο γιαούρτι. Όχι μουσακάφε γιαούρτι. Την άλλη φορά φάει γουρουνόπουλο με γιαούρτι. Ναι, αυτό δεν το περίμενα. Ναι. Σωστά, έκανα λάθος. Το άκουσες, το παράκουσες. Το παράκουσες. Λέγε φίλε. Προσπαθώ, αλλά μπλέκουμε με το γιαούρτι και το γουρουνόπουλο. Ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι μια καλησπέρα στον κύριο Γιάννη, τον Χιλιτίδη. Εδώ, ναι, βέβαια. Βέβαια. Έβαλε καλατζή εχθές τρομερά πράγματα. Και έπαιξε ο Μάνος Λοΐζος, έγινε χαμός. Ωραία, και ωραία. Περιμένουμε και σήμερα δυνατές επιλογές. Μέχρι να φύγω για να οδηγήσω το φορτηγό μας το τι πρωί, έχει, τα ξέρει ο Γιάννης. Σήμερα ξέρεις τι έχει. Πάνω Καβαλά. Και κάτω. Πάνω Καβαλά, Ρία Κούρτη. Ναι. Γιάννη, καλά τα λέω. Ναι. Και αυτόν τον κύριο, μην το χάσουμε προηγουμένως, με τη λίγο μεταλλική φωνή που λέγαμε κατσαρός. Ναι. Είναι το κατάλληλο δεκάρι για τον ΠΑΟΚ, παιδιά. Ο κόκκινος θα μπορούσε με αυτά τα μάγουλα να γίνει τρομπετίστας. Δημιουργικός. Ναι. Λοιπόν, έχει σώσει κόσμο Γιάννη με την ειδοποίηση στην αερογέφυρα εκεί πέρα, στη Βούλγαρη. Ναι, γιατί μπορεί οι λύθοι να πηγαίνουν με 130 εκεί πέρα στη γέφυρα. Εγώ γύριζα από λίγο πιο έξω και το πώς γκαζώνουν και τρέχουν μέσα στα νερά και βλέπεις ότι τους τσουλάει το αμάξι, το χάνουν και δεν κόβουν λίγο ταχύτητα. Και με 180.000 χιλιόμετρα δεν έχουν αλλάξει και μορφή. Δεν ξέρω, ναι, είναι καλή οδηγή. Ναι. Ολολάουντα στον δρόμο αυτή την ώρα. Ναι. Λοιπόν, μια τέτοια καλησπέρα και είμαστε έτοιμοι. Ξέρεις, και καιρό που γίνεσαι. Ζιλ Βιλνεύ. Ναι. Για χαρά σα. Θα σε καλά. Για χαρά. Πάμε στον τελευταίο τώρα. Γιατρέ. Α, σου πάρουμε. Ναι. Πάμε, ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλώ τώρα. Γεια σας. Γεια σου. Κύριε Αυτόπουλε. Ναι. Είστε τον καλεσμένο σας. Εγώ θα σας προέτρεπα έτσι κάτι, όχι για προσκύνημα, και έτσι κάτι ένα ωραίο να το, και ο κόσμος να το χαρεί. Ναι. Ένα ας πούμε CD με όλες τις μιμήσεις σας. Κοίταξε, αυτό είναι πολύ ωραίο που λες. Ο Ανδρώνης, άμα ρίξει κάνα 500 στον, σε κάποιον ξέρω εγώ ηχολήπτη, κάνα 1000, κάνα 800, και του πει βρες από το 2002 μέχρι τώρα και κάνε μίξη, γιατί υπάρχουν ταλαντούχοι και με εργατικότητα και έχουν χρόνο κτλ. Εγώ αν ήμουν στη θέση του Ανδρώνη θα είχα κάνει κάτι τέτοιο, θα έβαζα και το κόκκινο μέσα και θα έκανα μία μίξη τρομερή και την Κυριακή στη Πλάς, αντί να έχετε τα κινητά και να παίζετε, να αγοράζετε Μέτροσπορ, αλλά αυτά δεν μπορώ να τα πω εγώ στο εμπορικό.
τα πράγματα πριν το εμπορικό να τα κάνει. Πρέπει να εκμεταλλευτείς το κάθε στέλεχος με οποιοδήποτε τρόπο. Ναι, με πνευματικά. Εγώ αν ήμουν, ξέρω εγώ, εμπορικό, ας το πω τι θα έκανα. Θα έλεγα Ραπτόπουλος Κόκκινος, ποιος είναι, Ραγκάτς, όποιος είναι. Τι μπορώ να πουλήσω. Κυριακή στην Πλάς. Ναι. Διαπούλαγε, ξέρω εγώ, κάνα χιλιάρικο παραπάνω. Τι λες. Φυσικά, ναι. Μα με τα σαρδάμ του κόκκινου, το πρώτο συντή, τα σαρδάμ του κόκκινου. Εγώ ανταγόρασα. Με τίποτα, δεν είναι περίπτωση. Να κάνει τη βαρβάκιο αγορά, την κάνει βαρδάκιο. Και την πεπατημένη να την κάνει περπατημένη. Κωνσταντινίδη. Πόρτο Αθεός, Κωνσταντινίδης. Πάμε στα σούπερ μάρκετ Κωνσταντινίδη, στην οδό Γάμα Κωνσταντινίδη. Μετά από δύο μέρες κατάλαβε ότι ο Κωνσταντινίδης που έλεγε με τον Κωνσταντινίδη ήταν το ίδιο πράγμα. Αλλά τον άλλο το λέγαν Μπέκια, δεν το λέγαν Κωνσταντινίδη. Μπέκιας λέγομαι, φώναζε ο άλλος. Άθος κάνεις, του έλεγε. Δεν λέγεθε Μπέκιας, Κωνσταντινίδης λέγεθε. Δεν ξέρω πώς. Εδώ, άμα μπορείς, μια τελευταία μίμηση του Παπασωτηρίου, του Ηρακλή που έπεσε, με ποιες κυβερνήσεις έπεσε ο Ηρακλής. Του Παπασωτηρίου. Το... Παπαζαφυρίου. Ο Παπαζαφυρίου, ναι, συγγνώμη. Παπαζαφυρίου. Να γελάσω. Παπαζαφυρίου τον κάνω τώρα στους διαδρόμους και γελάνε. Ναι, ναι, φοβερό. Έχετε τώρα, να πέρα... απολογηθείτε, κύριε Βενιζέλο. Κύριε Βενιζέλο. Όταν ήταν το Παπαζαφυρίου, ήτανε, υποθέσαμε ότι γυρνάμε στο 1912, 10 Απριλίου 12, και ο Ανδρώνης, επειδή πήγε πολύ καλά το ραδιόφωνο στο Southampton, μας πηγαίνει η εκδρομή με το Τιτανικό να μας κάνει, ξέρω εγώ, περιήγηση να πάμε να δούμε το άγαλμα της ελευθερίας. Και μπαίνουμε μέσα και είχαμε πει ποιοι θα πνιγούμε και ποιοι δεν θα πνιγούμε. Και βγαίνει ένας ακροατής και λέει: ο Παπαζαφυρίου δεν θα έρχονταν στο ταξίδι, θα ήταν στο ραδιόφωνο και θα έβριζε. Τι θα έβριζε? Θα έβριζε τον πλοίαρχο Σμιθ. Κυρία Σμιθ! Οι ναυτικοί νόμοι λένε ότι οι κόμβοι έπρεπε να είναι 32. Με 46 κόμβους, κυρία Σμιθ. Όχι. Ο κόκκινος τι θα έκανε? Θα πίνε μπράντι μέσα στην πάντα και θα πνιγόταν σαν τζέντλεμαν. Ουίσκι με πουρο. Ναι. Θα πνιγούνε σαν τζέντλεμαν. Αλλά αποκλείεται. Θα ήταν φίλος του πλειοκτήτη, κουμπάρος του Σμιθ και αδερφός. Δεν θα έχει σωσίδι. Κουμπάρος μου, φίλος μου, κουμπάρος μου. Αδερφός μου. Αυτό το σταμάτησε να το λέει. Τι μιλά θέτη μου. Αυτός είναι φίλος μου, κουμπάρος μου, αδερφός μου. Όταν έσπασε το κεφάλι του τράκαρε, πήγα στο νοσοκομείο, το βρήκα σε ένα ράντζο. Του λέω: στο ράντζο σε βάλανε ηλίθια. Τι να κάνω? Λέω: ξέρεις γιατί σε βάλανε σε ράντζο, ρε βλάκα? Γιατί? Γιατί είσαι Ηρακλειδέας. Άμα τράκερ ο Μήνος, λέω, ή ο Γρηγοριάδης, πιστεύεις ότι θα το είχαν στο ράντζο? Πού θα τον είχαν? Στην πρώτη γραμμή, ρε, θα τον είχαν. Βλάκα, βλάκα. Βλάκα, του λέω. Ήρθε, λέω, κανένας να σε δει από τους φίλους σου? Κανένας. Λέω: ήρθε κανένας να σε δει? Κανένας. Κανένας, λέω, Και το κόψε μετά, φίλος μου, κουμπάρος μου, αδερφός μου. Εντάξει. Ο καλός είναι ο κόκκινος. Γιατί ποιος είπε ότι είναι κακός? Απλά σήμερα βαριόταν. Εντάξει. Εντάξει, τελευταία μέρα για να την κουμπανίσει. Έπαθε ισοβαγική παλινδρόμηση, έβαγε κάτι παστουρμαδόπιτες εκεί, κάτι ιστορίες. Τι αν την κουμπανίσει, μωρέ, πού θα πάει? Στην παραλία Διονυσίου θα πάει, πού θα πάει? Καλά θα κάνει. Σιγά. Όπου μπορεί. Όπου μπορεί ο καθένας, δεν είμαστε πλέον. Η καιρή είναι δύσκολη. Α, καιρή είναι δύσκολη, Δεν έχει Πασόκ τώρα και είναι δύσκολο. Πάει το Πασόκ. Ναι, πάει το Πασόκ. Το αναπολύ σκουφάλα το Πασόκ, Ου. Εγώ δεν πήρα, μικρό είμαι, δεν πρόλαβα να πάρω πακέτα τελούρ. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο χρόνο είσαι? 31. Ο παπάς σου και η μαμά σου μεγάλα βλάχα σε μεγάλο σαν πασοκικό. Πράσινο ήταν το βάλα, δεν ήταν άσπρο. Κουκουέ ήταν, ήταν ιδεολόγοι. Τώρα φάτε η ιδεολογία του, λέω. Κουκουέδε ήταν και δεν γίνανε Πασόκ, κορόιδα ήταν. Τι δουλειά κάνανε? Ο πατέρας ταξιτζής, η μάνα δασκάλα. Δασκάλα και ταξιτζής. Κουκουέδες και οι δύο. Αγαπήθηκαν σε κάνα rave party αυτή. Σε πάρτι της ΚΝΕ. Ναι. Ναι. Πιστεύω να ξυρίστηκε η μάνα σου μετά. Ναι. Έψα βραχυμούσια ακόμα. Φύγε! Καλό βράδυ! Καλά περάτε. Καλό Σαββατοκύριακο. Τι δουλειά έκανε? Αν το έλεγε ένα Τι δουλειά έκανε? Τι δουλειά έκανε? Έσωζε ανθρώπους, φίλε. Πώς, με ποιο τρόπο? Αυτός που βλέπουν στις ταινίες ο Σούπερμαν και ο Σπάιντερμαν είναι, τι να σου πω, είναι για γέλια. Έχει σώσει ανθρώπους. Σπάιντερμαν ήταν. Όχι, σου λέω, ότι, το λέω για να το καταλάβει, γιατί είσαι και μεγαλώσει με τα Μίκι Μάους. Αυτοί όλοι μπροστά του είναι μύγες. Ο Σπάιντερμαν. Σου λέω, έχει κάνει πράγματα. Άκου να σου πω τώρα.
Έχουν γίνει πράγματα μοναδικά. Spider-Man, το θρησκευόμενο. Είπε ότι ο Πάτερ Παΐσιος ήταν ανώτερος του Spider-Man. Βάλ το πάλι, ρε Γιάννη, να χαρείς. Βάλ το. Είπε ότι ο Πάτερ Παΐσιος έκανε crash test με τον Spider-Man. Τι δουλειά έκανε. Έσωζε ανθρώπους, φίλε. Πώς, με ποιο τρόπο. Αυτός που βλέπουν στις ταινίες ο Σούπερμαν και ο Spider-Man είναι, τι να σου πω, είναι για γέλια. Έχει σώσει ανθρώπους. Spider-Man ήταν. Όχι, σου λέω ότι. το λέω για να το καταλάβει, γιατί είσαι και μεγαλώσει με τα Mickey Mouse. Αυτοί όλοι μπροστά του είναι μύγες. Ο Spider-Man. Σου λέω, έχει κάνει πράγματα. Άκου να σου πω τώρα. Έχουν γίνει πράγματα μοναδικά. Άκου Spider-Man. Το θρησκευόμενο. Πα. Ήτανε μεγαλύτερος από τον Σπάιντερ Μάνο Παΐσιος. Πάμε σαν τελευταίο τώρα, έλα φίλε, ναι. Δηλαδή απλά ακουθεί ο Παΐσιος με τον Σπάιντερμαν, θα τον κάνει μπαούλο ο Παΐσιος στο Σπάιντερμαν. Λέγε, φίλε, λέγε. Ναι. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσύ και εσύ, Τζόνι Γουάκερ Μπόλικο, ναι, έλα. Όχι, 10 χρόνια κομμένο. Κομμένο το ουίσκι και τι, τα ναρκωτικά πήρες μετά παραμάζωμα. Λόγω κύρωση του ύπατος. Έχει κύρωση το ύπα σου. Τι κύρωση, α, είπατε κύρωση του ύπατος. Και ζεις. Ναι, 10 χρόνια, έπρεπε να πολύ. Πότε την έπαθες την κύρωση. Ορίστε. Πότε την έπαθες την κύρωση. Πότε την έπαθες. Το 2007 το έκανα εξετάσεις. Ναι, και πότε την ανακάλυψες, το 2012. Και έβρουν να το κόψω. Ναι, και ο παθολόγος. Το κόψες. Το αλκοόλ, βέβαια. Πότε το κόψες. Από το 2007. Από τότε δεν πίνεις. Να έχω πει 3 μπυρίτσες. 3 μπυρίτσες από το 2007. Μάλιστα. Ναι, για πέθανε. Ναι. Για λέγε. Τίποτα. Και απολυτή μεγάλη προσοχή. Μάλιστα. Στο Τιτάν. Ναι. Εκεί που κατέβηκα, καλά, ναι, κατέβηκα εκεί. Εσύ είσαι από το 2007. Ναι. Ορίστε. Συνέχισε, λέω. Ναι. Ναι. Απολυτή, ακούστηκε. Προς είσοδο. Ναι. Για Θεσσαλονίκη. Mm. Ήταν. Ναι. Μέγα προσοχή. Μέγα προσοχή. Μεγάλη παγίδα. Εσύ οδηγάς τώρα, δηλαδή. Εγώ. Ναι. Όχι. Γιατί δεν οδηγάς. Με κλέψαν. Σε κλέψαν. Ναι. Το αμάξι. Με κλέψαν το πορτοφόλι. Το αμάξι έπρεπε να σε κλέψει για να μην δικά. Μέσα είχα διπλώματα και τα λοιπά και τώρα θέλει καμιά κατοστάρα για να ξαναβγάλω δίπλωμα. Δώσε 100 ευρώ, βρες έναν εκεί πέρα, σε περάσει εκεί πέρα. Θα σε περάσουν, λες, άμα σε δούνε να σε κάνουν τεστ. Θα σε περάσουν από γιατρό. Το σηκώτη πώς θα το βρουν, τις τρασαμινάδες. Όλο καλά, το βασικό είναι το όπιο. Ποιο όπιο? Το όπιο. Πίνεις όπιο? Αυτό λέω, κομμένο, μηδέν. Δεν πίνεις? Δεν, όχι, σκά. Δηλαδή τώρα είσαι άπιωτος, θες να πεις. Τώρα. Σήμερα τι ήπιες δηλαδή, κουκάκι, γάλα? Αργά είναι, τα παιδιά κοιμούνται, έτσι. Τα δικά μου τα παιδιά κοιμούνται, το δικό σου τι, κοιμάται? Δεν έχω παιδιά, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ που δεν έχεις παιδιά. Ένα σώμα, βέβαια. Τι να κάνεις τώρα. Πού φτάσαμε. Πού φτάσαμε. Να λέμε δόξα τω Θεώ που δεν έχουμε παιδιά. Δεν έχω παιδιά, είναι αυτό το πιο σοφό που είπες μέχρι στιγμής. Δεν μου πες τι ήπιες όμως το πρωί, νερό, σόδα, αυτό, ιστορίες. Εγώ ήπια κάτι χυμούς, κάτι ηλεκτρολίτες, κάτι. Κάνω κάτι κοκτέιλ εγώ. Αυτά τα κοκτέιλ θέλω να μου πεις, τι περιέχουν? Κάτι ροζάκια, κάτι... Ροζάκια. Τι. Κάνα στεντόν, το γνωρίζεις? Η προσεντόν. Μιο στεντόν. Το σεντόν τι είναι? Α, βαράς, ναι. Μιο χαλαρωτικό είναι για όλο. Σε βλέπω ότι είσαι χαλαρός γι' αυτό, εγώ πιο τσιτωμένος είμαι, ναι. Για πες μου, πού τα βρίσκεις αυτά να χαλαρώσω κι εγώ μια και καλή? Που τα βρίσκω. Τα συνταγογραφεί γιατρός ή... Γεμάτο γιατρός. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Εκτός αέρα θα μου τα πεις. Ναι, για να... γιατρέ, στο χαλαρό τον είδα. Πιο ευτυχής από μένα πρέπει να είναι και από σένα. Γελάς, γιατρέ. Ναι. Όχι, γελάω με την καλή την έννοια. Ναι, με την καλή την έννοια. Καλούρα.
Καλό βράδυ. Ο Κυρμέντιος με την κρίζα την ουρά τα περνούσε μοναχός του μια χαρά. Δεν εφόραγε σαμάρι και βοσκούσε με καμάρι σε λιβάδια δροσερά. Αλλά ήτανε γραφτό να ερωτευτεί μια ομάδα που τη λέγαν Ηρακλή. Οι κόκκινε, ναι, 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 οι κόκκινε, κουτέντε. Τι κεφάλα σκύβεις χαμό, τι τον ήθελες τον τζόγο, ρε, κυρκόκκινε, ναι, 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 ναι. Ο Κυρμέντιος χρόνια τώρα στη σειρά δεν συνήθιζε η καπίστρινα φορά. Είχε όλα τα αγαθά του και τα γαϊδουρά αγαθά του, τα ξινά και πονηρά. Αλλά ήτανε γραφτό να ερωτευτεί μια ομάδα που τη λέγανε Ηρακλή. Αχ, κυρκόκκινε, ντέι, ντέι, ντέι. Αχ, κυρκόκκινε, ντέι, ντέι. Τι κεφαλάσκι, μισχάμο. Τι τον ήθελες, τον τζόγο. Αχ, κυρκόκκινε, ντέι, ντέι, ντέι. Ντέι, κυρμέδιο, ντέι, ντέι, ντέι.